Καλημέρα ρε παιδιά! Καλή σας ημέρα, ξυπνήσατε! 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 Μα τι ωραίος τόσο πίνακας, ρε Κωνσταντίνα μου. Και είμαστε λίγο στο κλίμα γιατί πολύ σύντομα ανοίγουν τα σχολεία μας, έτσι! Θα έχω να κάνω το άλλο. Τι θα κάνεις? Το αγγλικό? Λοιπόν, τι κάνετε, πώς είστε, καλή σας ημέρα, τελευταία ημέρα του καλοκαιριού, το ξέρεις αυτό? Όχι, αλλά το έμαθα. Δυναμώστε λίγο αυτό. Άριο! Να μου... Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, γιατί έχουμε αυτό το τραγούδι έτσι στην έναρξή μας? Γιατί άραγε? Γιατί? Και διότι θα έχουμε φυσικά τον Κωνσταντίνο Χριστοφόρου σήμερα καλεσμένο στην εκπομπή μας. Έτσι ακριβώς και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Έχει πάρα πολλά να μας πει. Πριν πάμε βέβαια στον Κωνσταντίνο, θα πάμε να δούμε τι άλλο θέμα θα έχουμε στην εκπομπή μας, γιατί ενδιαφέρει πάρα πολύ. Βεβαίως. Και επιστρέφουμε, είναι η τελευταία μέρα του καλοκαιριού, το ξέρεις. Τελείωσε το καλοκαίρι μας. Ναι. Αυτό ήταν. Δεν σε πειράζει, Όχι, δεν έχω πρόβλημα. Εγώ έχω μεγάλο. Ναι. Έτσι κι αλλιώς ο καιρός στην Κύπρο όμως επειδή είναι... Πάντα καλοκαιρινός. Πάντα καλοκαιρινός στην Κύπρο, οπότε δεν είχε πολύ διάφορα. Βέβαια, αλλά εντάξει, εγώ δυσκολεύομαι να ξεπεράσω ότι τέλειωσαν οι διακοπές. Ας πούμε, τελείωσε του χρόνου πάλι, μετά από ένα ολόκληρο χρόνο, μια δύσκολη σεζόν. Και εύχομαι να πάει καλά. Σήμερα τι άλλο θα έχουμε? Πάμε να δούμε τι θα έχουμε. Κάποιο βίντεο. Δείτε σε λίγο. Στο στούντιό μας ο κύριος Χάρης Ζαβρίδης μας μιλάει για ορνηθισμό των πλαστικών επεμβάσεων. Έτσι ακριβώς κατάλαβες. Πλαστικές εγχειρήσεις, επεμβάσεις και τι γίνεται με αυτό το θέμα μας. Θα μας τα πει σε πάρα πολύ λίγο ο αγαπημένος μας Χάρης Ζαβρίδης, πλαστικός χειρούργος. Και τώρα όμως έχουμε την αγαπημένη μας Κρυσταλλία. Δεν θα πας πουθενά, εδώ θα έρθεις, έλα εδώ. Έλα Κρυσταλλία μου. Καλημέρα, γιατί είπαμε ότι... Γεια σου. Γιατί με κοιτάς έτσι? Προσπαθεί να ξυπνήσει και αυτός η Κρυσταλλία μου. Πώς είστε? Είχα παράσταση στη Λεμεσό, στη γιορτή του κρασού. Και δεν μας το είπες για να πούμε του κόσμου να έρθει να σε δει. Ξέχασα, τι να κάνω. Πήγε καλά? Πήγε καλά, ναι, είχαμε 1.500 με 2.000 άτομα. Τέλεια. Πάρα πολύ καλά πήγε. Πολύ καλά, πολύ καλά. Λευκοσία τελειώσατε? Όχι, Λευκοσία θα παίζουμε την άλλη εβδομάδα στο Γέρι, αλλά από Οκτώβρη, Σεπτέμβρη, Δεκέμβρη θα παίζουμε στο Θέατρο Διόνυσο. Να μας τα λες αυτά όμως για να έρχεται ο κόσμος. Ναι, θα τα λέμε. Ωραία, λοιπόν, Κρυσταλλία μου, ελπίζω... τα νέα μου. Κάτι άκουσα σήμερα το πρωί άσχημο, δυσάρεστο. Κάτι βομβιστική επίθεση πάλι. Που δεν ξέρω ακριβώς, που είναι μια χώρα που δεν είναι πάρα πολύ γνωστή. Θα μας την πούν σε πάρα πολύ λίγο για να το πούμε και εμείς στον κόσμο. Πάλι νεκροί και πάλι τα ίδια. Πάλι τα ίδια. Εγώ να πω τα δικά μου. Λοιπόν, υπογράφεται το πρωί στη Λευκοσία η νέα διακρατική συμφωνία Κύπρου-Αιγύπτου για πώληση στο Κάιρο κυπριακού φυσικού αερίου που θα μεταφέρεται μέσω υποθαλάσσιου αγωγού. Τη συμφωνία θα υπογράψουν ο Υπουργός Πετρελαίου της Αιγύπτου και ο Κύπριος Υπουργός Ενέργειας. Αρχίζει στις 10 το πρωί, η τρίτη από τις συνολικά 7 συναντήσεις του Πρόεδρου Αναστασιάδη και του Μουσταφά Ακιντζή στο πλαίσιο του νέου εντατικοποιημένου γύρου των απευθείας συνομιλιών. Σήμερα θα επιχειρήσουν να γεφυρώσουν τις διαφορές στο περιουσιακό, στο οποίο καταγράφονται με συγκλήσεις, ωστόσο παραμένουν σημαντικές διαφωνίες. Πάντως, ο Μουσταφά Ακιντζή, παρά τη συμφωνία να μην υπάρξουν διαρροές για την παρούσα φάση των διαπραγματεύσεων, έκανε δηλώσεις εχθές. Στόχος, είπε, είναι μια τριμερή συνάντηση στη Νέα Υόρκη για να προχωρήσει η διαδικασία σε πενταμερή διάσκεψη, να λυθεί το θέμα της ασφάλειας και το θέμα των εγγυήσεων και μετά να προχωρήσει η διαδικασία σε δημοψήφισμα. Οι εξελίξεις στο Κυπριακό και όσα θα ακολουθήσουν φαίνεται πως είναι ο λόγος της παράνομης επίσκεψης στα κατεχόμενα του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών. Ο Μευλούτ Τσαβούσογλου θα έχει διαδοχικές συναντήσεις με τον τουρκοκύπριο ηγέτη, τον ψευδοπρωθυπουργό και τον λεγόμενο Υπουργό Εξωτερικών των κατεχόμενων. Γιατί γελάς, Μιχάλη μου? Τίποτα, για τη δικά μου.
Πώς άκουσες που είπες, πώς ήταν το όνομα αυτού? Στις ειδήσεις. Μευλούτ. Μευλούτ. Μπερδεύτηκα λίγο. Μελβούτ. Πάμε τώρα εκτός συνόρων και συγκεκριμένα στην Κολομβία. Οι αρχές τις οποίες προχώρησαν σε κατάσχεση 2 και πλέον τόνων κοκαίνης. Οι αρχές εκτιμούν ότι τα ναρκωτικά ανήκαν σε μία από τις χειρότερες συμμορίες της Κολομβίας. Πάμε τώρα πίσω στα δικά μας. Το τμήμα τελωνιών φαίνεται να εξάθρωσε κύκλωμα παράνομης μεταφοράς αδασμολόγητων τσιγάρων από την Ελλάδα και την Κύπρο. Από την Ελλάδα στην Κύπρο, με συγχωρείτε. Ερευνήθηκαν 5 σπίτια που βρέθηκαν συνολικά 160 κούτες τσιγάρων των 200 τεμαχίων. Για την υπόθεση συνελήφθησαν 4 πρόσωπα, κατοχή ελληνικών διαβατηρίων και ρώσικης καταγωγής. Εγώ αυτά. Μας ενημερώσαν για το... Δεν μας ενημέρωσαν, όμως θα τα πούμε σε πάρα πολύ λίγο, γιατί οι εξελίξεις τρέχουν και εμείς είμαστε ζωντανή εκπομπή και πρέπει να τις μεταφέρουμε. Λοιπόν, να υπενθυμίσουμε εμείς πριν αποχαιρετήσουμε την κρυσταλλία μας ότι στο 22 47, όχι 47, 77, 77, θα το μάθω σιγά σιγά το τηλέφωνο της εκπομπής μας. Θα έχουμε διαγωνισμούς σήμερα και με τον Κωνσταντίνο Χριστοφόρου και τον Μιχάλη μας εδώ. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι, πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι και πρέπει να παίρνετε από τώρα τηλέφωνο και θα σας βγάζουμε στις γραμμές να μας λέτε ό,τι εσείς θέλετε, να μας εύχεστε, έτσι για την καινούργια μας αρχή αν θέλετε, να μας λέτε τις δικές σας εισηγήσεις, να έχουμε επαφή μαζί σας και θα δούμε τις φωνητικές σας ικανότητες. Μιχάλη, όχι του Κωνσταντίνου βέβαια, εντάξει, θα αλλά τις δικές σου. Θα προσπαθήσουμε, δεν θα συγκριθούμε τώρα με τον Κωνσταντίνο. Πάντως η φωνή σου πριν που τραγουδούσες δεν είναι άσχημη. Να το δουλέψω, έλα λες. Λες, να το κάνεις και αυτό. Εντάξει, πώς να προλάβω ρε παιδιά, έτσι γίνεται. Πρέπει να μην... Ειδικά φέτος τουλάχιστον δεν θα το κάνουμε. Άστο από του χρόνου να το δούμε το θέμα. Αν πάει καλά η εκπομπή, αν ακόμη υπάρχει. Και το βλέπουμε. Δεν υπάρχει. Γενικά, εντάξει, μιλάμε. Εντάξει. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κρυσταλλία μου. Καλή συνέχεια να έχετε. Επίσης, Κρυσταλλία μου στο Γάλλο. Έχουμε και δώρα. Θες να πούμε τα δώρα μας? Το Coco and Sandal. Έτσι ακριβώς, το Molton Brown. Κερδίστε 3 προϊόντα Molton Brown, Coco and Sandal Group από τη νέα συλλογή για το σπίτι αξίας 137 ευρώ. Στείλτε μηνυματάκι με την ένδειξη πρωινό. 137. Είπα 134. Όχι. Θες είπε ο Μιχάλης. Είπες εσύ. Δεν το πρόσεξα. 56-56 με την ένδειξη πρωινό. Έτσι, πάμε να δούμε ένα βίντεο για τις πλαστικές επεμβάσεις και τις παραμορφώσεις που πολύ συχνά μπορεί να συμβούν όταν δεν έχεις γιατρό, όταν δεν έχεις μέτρο και όταν υπερβάλλεις μπορεί να προβείς σε τέτοια αποτελέσματα. Πάμε να το δούμε και επιστρέφουμε με το Χάρη Ζαβρίδη, τον πλαστικό χειρούργο μας. Η επιτυχία σε κάθε πλαστική επέμβαση δεν είναι δεδομένη, πόσο μάλλον όταν αυτή γίνεται μια απλή καθημερινή συνήθεια και τότε το μικρόβιο του εθισμού γίνεται μια ακόμη ψυχολογική εξάρτηση. Η μία πλαστική επέμβαση φέρνει την άλλη και κάπως έτσι οι παραμορφώσεις δίνουν και παίρνουν. Πρωταγωνίστρια, η Catwoman, όπως την αποκαλούν τα μίντια, δηλαδή η γυναίκα γάτα. Η Αμερικανίδα σοσιαλιτέν Jocelyn Wildenstein ξεκίνησε εκτεταμένα τις πλαστικές επεμβάσεις σε μάτια, χείλη, μάγουλα και μύτη. Το αποτέλεσμα είναι αυτό που βλέπετε. Η ίδια, προσπαθώντας να μοιάσει σε αλλουροειδές, καθώς θαυμάζει όπως λέει την ομορφιά τους, έχει παραμορφωθεί για τα καλά, ξοδεύοντας συνολικά πάνω από $4 εκατομμύρια. Η Μικαέλα Ρωμανίνη ήταν μία από τις ομορφότερες γυναίκες της ψηλής ιταλικής κοινωνίας. Στο ευρύ κοινό όμως έγινε γνωστή μετά τις πλαστικές επεμβάσεις που έκανε στο πρόσωπό της. Άρχισε σε νεαρή ηλικία τα μπότοξ, έκανε πλαστική στη μύτη και τα ζυγωματικά της, καθώς και πολλαπλές ενέσεις κολαγόνου, οι οποίες έγιναν κάτι σαν ναρκωτικό για αυτή, με αποτέλεσμα τα γιγαντία πλέον χείλη της να την τοποθετούν στη λίστα με τις χειρότερες πλαστικές επεμβάσεις διασύμων στον πλανήτη. Ντονατέλα Βερσάτσε. Ένα κεφάλαιο μόνη της. Σε φωτογραφία του 1993, σε ηλικία 37 χρονών, βλέπουμε την Ιταλίδα σχεδιάστρια μόδας και αντιπρόεδρο του ομίλου Versace με φυσικότατα χείλη και ρητίδες γύρω από τα μάτια της. Ο καιρός περνάει και η Ντόνα δεν δείχνει να συμβιβάζεται με αυτό.
Έτσι είπε να το πάρει πάνω της και να φεθεί στα χέρια των ειδικών. Πέραν των Botox και των facelift που έκανε, προχώρησε σε ρινοπλαστική, έβαλε εμφυτεύματα στα χείλη καθώς και στα μάγουλα, που είναι και το σήμα κατά τεθέν της. Η αιμονή της με τις πλαστικές επεμβάσεις την έκανε αγνώριστη και την έχει κατατάξει δικαίως στην κορυφή κάθε λίστας αποτυχημένων πλαστικών επεμβάσεων. Παράδειγμα κακής πλαστικής χειρουργικής αποτελεί και η μητέρα του Σιλβέστερ Σταλόνε, Τζάκι Σταλόνε, η οποία συναγωνίζεται τις προηγούμενες και φιγουράρει και αυτή με τη σειρά της στη λίστα με τις χειρότερες πλαστικές επεμβάσεις διασύμων στον πλανήτη. Η 91χρονη, έπειτα από πλαστική στη μύτη, εμφυτεύματα στα μάγουλα και τα χείλη, lifting και βλεφαροπλαστική, παρομοιάζει τον εαυτό της με σκύρο με ένα στόμα γεμάτο καρύδια. Λίγο ο υπέρμετρος ενθουσιασμός για τις πλαστικές επεμβάσεις και λίγο το ανικανοποίητο του ανθρώπου που τον κυριεύει έτσι κι αλλιώς από τη φύση του, οδηγούν στον εθισμό και κατ' επέκταση στην υπερβολή. Έτσι ακριβώς. Πώς σας φάνηκε αυτή η εικόνα? Καλημέρα, Χάρη Ζαβρίδης εδώ. Καλημέρα και καλή επιτυχία στην εκπομπή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα. Να είσαι καλά, Χάρη μου, και χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε έχουμε εδώ μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ, και με αυτά που έχω δει δεν θα κοιμάμαι το βράδυ. Θα νιώθεις τύψεις. Όντως οι εικόνες ήταν λίγο υπερβολικές, δηλαδή νύχτα μπροστά σου στο διάδρομο τέτοιου είδους υπερβολικές επεμβάσεις. Νομίζω και μέρα, Μιχάλη, και μέρα να τα δεις πάλι το ίδιο. Πάλι εφιάλτες να βλέπεις. Να σας κεράσουμε έναν καφεδάκι, ένα νεράκι. Ευχαριστώ. Τι φιλόξενος που είναι. Μέτριο, έμαθα το σήμερα. Αφού εντάξει θα το φέρουνε. Να το κάνω, διότι να κάνω κι εγώ. Ναι, μα έχεις γάλα εκεί. Έχω, βέβαια. Για όνομα του Θεού, Κωνσταντίνα μου. Έχουμε απ' όλα εδώ στο σπίτι μας. Χάρη μου, σ' αρέσει το σπιτάκι μας? Καταρχήν όλα πολύ άνετα. Βλέπω εδώ μαγειρεύετε, φτιάχνετε καφέδες. Μαγειρεύουμε, φτιάχνουμε καφέδες. Σήμερα θα φτιάξουμε γλυκά. Γενικά όλα γίνονται live εδώ στην εκπομπή. Λοιπόν, πάμε στο θέμα μας, πλαστικές επεμβάσεις και εθισμός. Νομίζω ότι όσο περνάνε τα χρόνια και όσο περνάει ο καιρός, εθιζόμαστε περισσότερο. Αυτό βέβαια για σας είναι πάρα πολύ καλό. Όμως τα αποτελέσματα πολλές φορές είναι σαν και αυτά που είδαμε στο βίντεο. Καταρχήν να πούμε, Κωνσταντίνα, ότι η οποιαδήποτε μορφή εθισμού ή εξάρτησης είναι και καταδικαστέα και καλό είναι να το αποφεύγουμε. Έτσι, ξεκινάμε από εκεί, για όλους μας. Έτσι. Τώρα, αυτό που ήθελα να πω, ότι όλα αυτά που έχουμε δει τώρα σε αυτό το φιλμάκι, γιατί το παρακολουθούσα, δεν έχουν σχέση με την πλαστική χειρουργική. Έτσι. Δεν έχουν σχέση. Οι διάφορες παραμορφώσεις που βλέπουμε, είτε τα παραφουσκωμένα χείλη σαν το ψάρι, είτε τα ανέκφραστα πρόσωπα, έχουν σχέση με την υπερβολική χρήση των ενεσίμων υλικών. Των ενεσίμων υλικών. Έτσι, και εδώ, Κωνσταντίνα, μου δίνει την ευκαιρία. Δεν είναι επεμβάσεις δηλαδή αυτό που είδαμε. Πρέπει να ξεχωρίσουμε δύο πράγματα στην πλαστική χειρουργική. Ναι. Όλες οι επεμβάσεις χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Είναι οι επεμβάσεις, τα χειρουργία που λέμε, αλλά υπάρχουν και διάφορες μη χειρουργικές τεχνικές. Τώρα, είναι άλλο πράγμα να πω να χειρουργηθώ, να φτιάξω τη χαλάρωση του προσώπου μου. Ναι. Και άλλο πράγμα είναι να πω να κάνω μια ένεση, ένα μπότοξ, ένα γυαλουρονικό, να βελτιώσω μια ρητίδα. Τώρα, τι θέλουμε γίνεται? να τα πούμε έτσι από την αρχή, να μας τα ξεκαθαρίσεις όλα. Ξεκινάμε λέγοντας ότι είναι θεραπείες χειρουργικές και θεραπείες μη χειρουργικές. Ναι. Τώρα, να εστιάσουμε λίγο στο πρόσωπο, που είναι αυτό που ξεκίνησε το φιλμάκι μας. Πού είναι αυτά όλα που είδαμε? Αυτά, κοίτα, δηλαδή είναι σοκαριστικές αυτές οι εικόνες. Λοιπόν, η χαλάρωση λοιπόν του προσώπου πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι μας, γιατί όπως ξέρεις ανήκω στην πλαστική χειρουργική τη σχολή που λέω τα πράγματα με το όνομά τους. Η χαλάρωση του προσώπου φτιάχνεται με μια χειρουργική επέμβαση που λέγεται face lift. Αν θέλω δηλαδή να βάλω το πρόσωπό μου στην θέση του και να έχω ένα φυσικό και μόνιμο αποτέλεσμα, πρέπει να πάω στο πλαστικό μου να χειρουργηθώ. Αν θέλω τώρα να φτιάξω κάποια γραμμή, κάποια ρητίδα, θα πάω να κάνω τον μπότοξ μου, την ένεσή μου. Δεν μπορούν όμως αυτά τα υλικά, είτε λέγεται μπότοξ είτε λέγεται γυαλουρονικό, να βελτιώσουν τη χαλάρωση. Άρα τα ενές σημαίνει για ρητίδες, το lift είναι για τη χαλάρωση. Μάλιστα. Το τι γίνεται όμως, αρκετές γυναίκες, επειδή φοβούνται να πάνε να χειρουργηθούν, γιατί ένα χειρουργείο προκαλεί φόβο. Πρέπει να ξεπεράσεις τη φοβία σου. Σίγουρα. Άρα αρκετές, κυρίως στον χώρο του θεάματος κυρίες, προσπαθούν με ενέσιμα υλικά να διορθώσουν τη χαλάρωση. Αυτό και το τονίζουν καταστροφικό. Έτσι, καταρχήν να πω κάτι, το πρόσωπο όταν χαλαρώσει είναι σε μια κουρτίνα που κρέμεται.
Την κουρτίνα για να τη βάλεις στον τόπο της πρέπει να την κόψεις από εκεί που κρέμεται, να αφαιρέσεις μια λωρίδα να την ξαναράψεις. Αυτό λέγεται facelift. Εάν την κουρτίνα προσπαθήσεις να την κάνεις πιο βαριά με διάφορα υλικά, το μόνο που θα καταφέρεις είναι να κρεμάσει περισσότερο. Άρα αυτό που πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας, άλλο πράγμα είναι το facelift που διορθώνει τη χαλάρωση του προσώπου και άλλο πράγμα είναι το botox που θα βελτιώσει τη ρητίδα. Άρα θέλει μεγάλη προσοχή να εμπιστευτούμε το πλαστικό μας χειρουργό και αυτό το τονίζω πάντοτε, ο οποίος είναι ο φίλος μας και ο σύμμαχός μας, να μας καθοδηγήσει και τι λέω πάντοτε Κωνσταντίνα, 3 πράγματα. Πρώτον, τι να μην κάνω, γιατί είναι πολύ σημαντικό στην πλαστική χειρουργική τι να μην κάνουμε. Δεύτερον, τι να κάνω, αν για παράδειγμα θα κάνω το lift για τη χαλάρωση, θα κάνω την ένεση για τη ρητίδα. Και το τρίτο και το σημαντικότερο, το πότε θα το κάνω. Υπάρχουν ποιότητες υλικών, δηλαδή υπάρχει καλό υλικό και κακό υλικό, εννοώ που φέρει καλό αποτέλεσμα ή όχι, παίζει ρόλο το... Σίγουρα, καταρχήν να πούμε ότι όλα αυτά τα ενέσιμα υλικά μηχάνη είναι φάρμακα. Από τη στιγμή που κυκλοφορούν είναι αναγνωρισμένα, είναι ασφαλή. Το σημαντικό δεν είναι το φάρμακο, αν είναι καλό, γιατί συνήθως τα φάρμακα όλα είναι λεγμένα και καλά. Είναι η σωστή χρήση και η σωστή δοσολογία. Αυτό όμως εξαρτάται από ποιον να γίνει η σωστή χρήση, από τις απαιτήσεις του ασθενή ή από τον γιατρό. Και από τους δύο. Και από τους δύο. Έτσι, καταρχήν, ο κόσμος πρέπει να είναι όριμος και συνειδητοποιημένος, να γνωρίζει τι θέλει. Στην πλαστική χειρουργική μηχανή δεν υπάρχει υπερβολή. Αυτός που δεν γνωρίζει τι θέλει ή θέλει κάτι το μη φυσιολογικό, απλά δεν πρέπει να το κάνει. Εμένα η γνώμη δική μου είναι ότι η πετυχημένη πλαστική παρέμβαση είναι αυτή που έχει φυσικό αποτέλεσμα. Αν είναι δηλαδή να πω να φτιάξω μία ρητίδα και όπου καθίσει και όπου σταθώ να λένε ο Ζαβρίδης έκανε μπότοξ για παράδειγμα, καλύτερα να μην το κάνω. Ναι. Αν όμως είναι να φτιάξω κάτι πάνω μου και όταν πίνω καφέ μαζί σου να είναι πιο φρέσκος, πιο ανανεωμένος, χωρίς να φαίνεται τι έχω κάνει, τότε αυτό ναι, θεωρείται επιτυχία στην πλαστική χειρουργική. Παρ' όλα αυτά όμως, τις ρητίδες φαντάζομαι δεν χρειάζεται ολόκληρη επέμβαση για να τις απαλύνουμε τουλάχιστον, γιατί για να φύγει τελείως μια ρητίδα δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα, έτσι δεν είναι? Καταρχήν να πούμε ότι η θεραπεία των ρητίδων... Καταρχήν εσύ είσαι πάρα πολύ φρέσκος. Μήπως κάνεις μπότοξ και τέτοια πράγματα, έκανες κάτι εσύ σε σένα? Εγώ απλά χαμογελώ. Άμα χαμογελάμε, μην αποφεύγεις την ερώτηση. Άμα χαμογελάμε δεν κάνουμε ρητίδες. Πραγματικά είσαι πάρα πολύ φρέσκο. Το πρόσωπό σου είναι πάρα πολύ λίο. Εάν έκανες, γιατί αν έκανες... Είναι πάντοτε ευγενική το Αν έκανες, είναι πάρα πολύ καλή διαφήμιση για σένα πραγματικά σου λέω, γιατί δεν φαίνεται τίποτα. Να παίξουμε θάρρος ή αλήθεια, να τα πούμε όλα. Δεν θέλω να όλα τα λέμε. Όλα τα λέμε. Αν έκανες, δεν θέλω να μου πεις. Λοιπόν, στην πλαστική χειρουργική λέμε πάντοτε τα πράγματα με το όνομά τους. Ναι, διότι θα αφήσουμε σκιές. Έτσι, πάντοτε. Και σκηνές και γκρίζες ζώνες είναι κακό. Αφήσουμε σκιές. Να ξεκαθαρίσουμε τα παραγγείλες να πεις. Δηλαδή είναι... Το σημαντικό ποιο είναι? Χριστέ και Παναγία. Το σημαντικό είναι αυτός που πάει στον πλαστικό του χειρουργό πρώτα απ' όλα να ξέρει τι θέλει. Ναι. Εγώ πάντοτε λέω, Κωνσταντίνα, χαριτολογώντας, ότι η πλαστική χειρουργική είναι για ευφυείς ανθρώπους. Μα πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι ξέρουν ότι θέλουν να κάνουν αυτό και αυτό θέλουν να κάνουν και τελείωσε. Αυτό ξέρουν. Το θέμα είναι ο τι θα τους πει. Τουλάχιστον θα μιλήσω για τη δική μου εμπειρία και πρακτική. Αυτός που δεν θα ακούσει το πλαστικό του απλά πάει σπίτι του. Δεν κάνει τίποτα. Ναι. Έτσι, ο ειδικός που θα μας καθοδηγήσει στο τι να κάνω, πότε να το κάνω, ο ειδικός είναι ο πλαστικός ο χειρουργός. Οι αρχαίοι Έλληνες ότι έλεγαν ότι στον επαΐον τα πάντοτε εμπιστευόμαστε αυτό που θέλουμε. Έτσι, αν θέλω το παιδί μου να μάθει ελληνικά, θα το στείλω σε φιλόλογο ελληνικής φιλολογίας, όχι αγγλικής φιλολογίας. Έτσι, φιλόλογοι και οι δύο διαφορετικά πράγματα. Άρα πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη στο πλαστικό μας χειρουργό. Η ιατρική επίσκεψη είναι πολύ σημαντικό, γιατί αρκετές φορές γυναίκες με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε να κάνω αυτό, αν δεν θα κάνω. Το σημαντικό είναι μπράβο. Να πάρουμε το ιατρικό ιστορικό της ενδιαφερόμενης. Μετά είναι η κλινική εξέταση να την εξετάσουμε και μετά να πούμε τη γνώμη μας. Εάν τα πράγματα γίνουν σωστά, όταν ξέρουμε τι θέλουμε, όταν έχουμε εμπιστοσύνη στον πλαστικό μας χειρουργό, τότε σίγουρα θα αποφύγουν όλα αυτά τα εκτρώματα. Έτσι, γιατί όλα αυτά τα πρόσωπα που έχουμε δει. Η μία από αυτές τουλάχιστον ήταν τόσο όμορφη που ήταν νέα. Ξέρεις, είναι αυτό, το να μην χαλάσω. Είναι ο χρόνος που αναπόφευκτα σίγουρα θα σου αφήσει κάποια σημάδια. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, ρητίδες, χαλάρωση, όλα αυτά τα πράγματα. Εθίζονται, πιστεύω. Δεν μπορείς να το αποφύγεις. Να το μειώσεις, ναι.
Καταρχήν να πω το εξής. Επειδή όσο αφορά ειδικά το πρόσωπο, είναι συνήθως γυναίκες που έτσι παρασέρνονται και κάνουν διάφορα. Εθίζονται, δηλαδή ακούω περιπτώσεις που κάνουν μια φορά μετά ακόμα λίγο, φουσκώνονται ακόμα λίγο, ενώ υπάρχει... Ναι, η γνώμη δικιά μου, Μιχάλη, είναι ότι οι επώνυμες που παραμορφώνονται, ο λόγος είναι απλός. Έτσι. Καταρχήν να πούμε ότι ο χώρος του θεάματος στον οποίο ζείτε εσείς, που εμένα μου αρέσει πάρα πολύ γιατί έχει ανθρώπους πολύ ευαίσθητους, αυτός ο χώρος όμως έχει με αυτούς τους ανθρώπους κάποια μειονεκτήματα. Λόγω ευαισθησίας και λόγω δημοσιότητας είναι πολύ εύκολο μια κοπέλα να παρασυρθεί και να κάνει θεωρητικά κάτι εύκολο και ανώδυνο, που στην ουσία είναι καταστροφικό. Άρα πρέπει όλοι μας να καταλάβουμε ότι άλλο πράγμα είναι η επέμβαση, το χειρουργείο, που θα φτιάξει τη χαλάρωση για παράδειγμα του προσώπου, και άλλο πράγμα είναι η εύκολη λύση, η ένεση. Για παράδειγμα, το Botox διαρκεί 4 με 6 μήνες. Αν εγώ κάθε μήνα πάω να κάνω ένεση, τότε σίγουρα θα παραμορφωθώ. Είναι το παράδειγμα, για παράδειγμα, της ασπιρίνης. Άλλο πράγμα είναι να πιω μία ασπιρίνη, ξέρω εγώ, κάθε 4 ώρες να μου φύγει ο πονοκέφαλος, και άλλο είναι να χαπακωθώ 100 ασπιρίνες. Ναι, όμως όταν φύγει το αποτέλεσμα και αυτό το φούσκωμα που κάνει συνήθως το Botox μετά από 4 μήνες, τι θα κάνει η γυναίκα για να ξαναμειώσει λίγο την ρητίδα της? Θα ξανακάνει Botox, ναι. Τι θα γίνει? Καταρχήν να πούμε ότι, μια και ανέφερες το Botox αφορά τις ρητίδες έκφρασης, δεν γεμίζει. Για να γεμίσουμε κάποια βαθουλώματα, κάποιες γραμμές, βάζουμε υλικά όπως το ιαλουρονικό. Άρα το Botox και το ιαλουρονικό είναι θεραπείες ιατρού που λέμε, δηλαδή πάμε στο πλαστικό μας, τα κάνουμε και την ίδια ώρα πάμε για καφέ. Δεν έχει πριξίματα, δεν έχει μελανιές. Διαρκούν κάποιους μήνες τα αποτελέσματα και αν και εφόσον είμαστε ευχαριστημένοι, τα παραλαμβάνουμε. Άρα, τα φάρμακα αυτά, γιατί για φάρμακα πρόκειται, στη σωστή δοσολογία, με τη σωστή τη χρήση και όταν πρέπει να τα κάνουμε, δηλαδή να περάσει η δράση τους και μετά να τα επαναλάβουμε, έχουμε πάντοτε και φυσικό αποτέλεσμα και αρμονικό αποτέλεσμα. Είναι υπερβολική χρήση και η κατάχρηση. Και παραλαμβάνω ότι συνήθως τα βλέπουμε εμείς σε μεμονωμένες βέβαια περιπτώσεις, γιατί αυτό δεν είναι ο κανόνας. Έτσι, συνήθως οι γυναίκες ακολουθούν τον πλαστικό τους και κάνουν τα σωστά πράγματα. Είναι υπερβολική χρήση των ενεσίμων σε άτομα που φοβούνται να χειρουργηθούν. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Πες μας τότε, γιατί να μην φοβούμαστε να κάνουμε αυτές τις επεμβάσεις? Εννοείται ότι φοβόμαστε το χειρουργείο πρώτα απ' όλα. Φοβόμαστε τις επιπτώσεις και το μετεγχειρητικό στάδιο. Την ανάρρωση και το αποτέλεσμα, έτσι, γιατί είναι μια πολύ μεγαλύτερη διαδικασία από το ενέσιμο. Επειδή μου αρέσει πάντοτε να μιλάω για τον εαυτό μου, εγώ δηλώνω ότι θα φοβόμουν να πάω να χειρουργηθώ. Έτσι. Το να αποφασίσει ένας άνθρωπος να κλείσει τα μάτια του για μισή-μία ώρα και να εμπιστευτεί στο πιο πολύτιμο πράγμα που έχει πάνω του, την εξωτερική του εμφάνιση, προϋποθέτει μεγάλη εμπιστοσύνη σε αυτόν που θα σε κόψει και θα σε ράψει, γιατί αυτό κάνουμε. Έτσι. Έρχεται ένας άγνωστος και αφήνεσαι. Κλείνει τα μάτια του για μία ώρα και σου εμπιστεύεται το σώμα του, το πρόσωπο του. Άρα το σημαντικό είναι, για να ξεπεράσουμε αυτή τη φοβία μας, είναι να εμπιστευτούμε τον πλαστικό μας χειρουργό. Αυτό έχει μεγάλη σημασία και για το πριν την επέμβαση, αλλά και για το μετά. Γιατί το αποτέλεσμα της πλαστικής επέμβασης δεν τελειώνει με την επέμβαση και ξεκινάμε. Χρειάζεται σωστή παρακολούθηση, σωστή συνεργασία, άρα μόνο αν κάποιος εμπιστευτεί τον πλαστικό του χειρουργό, υπάρχει αυτή η συνεργασία και έχουμε και το σωστό αποτέλεσμα. Άρα όταν όλα γίνουν σωστά, και σωστά τι σημαίνει, σωστή ενημέρωση πριν από το χειρουργείο, όλα τα βήματα του χειρουργείου να γίνουν σωστά, σωστή παρακολούθηση, τότε όλες οι επεμβάσεις είναι επεμβάσεις ρουτίνας, είναι επεμβάσεις που καταρχήν να πούμε ότι η πλαστική χειρουργική δεν ασχολείται με ασθενείς. Είναι κάποιος καλά και θέλει να γίνει καλύτερα. Άρα γενικά η αποθεραπεία είναι και πολύ πιο εύκολη. Τα πριξίματα, οι μελανιές. Άρα εγώ θα έλεγα ότι είναι καθαρά θέμα εμπιστοσύνης στον πλαστικό μας χειρουργό. Και να τελειώσω, Κωνσταντίνα, λέγοντας το εξής. Καταρχήν... Δεν σε αφήσουμε να τελειώσεις ακόμη. Έχουμε πολλές. Εγώ δεν βιάζομαι. Είναι αυτό που λες, ναι. Σίγουρα. Τι λένε οι στατιστικές μελέτες? Καταρχήν σε μια κοινωνία δεν ενδιαφέρει όλους η εξωτερική τους εμφάνιση και η πλαστική. Δεν σημαίνει ότι αν πάρεις 100 άτομα όλοι θα ασχοληθούν με τη μύτη τους ή το αυτί τους. Άρα, πρώτον, η πλαστική χειρουργική αφορά αυτούς που τους ενδιαφέρει η εμφάνισή τους. Γιατί δεν μας ενδιαφέρει όμως? Σίγουρα. Τώρα, από αυτούς που τους ενδιαφέρει, τι λέει η ιατρική επιστήμη?
Αν 100 άτομα τα ενδιαφέρει η εμφάνισή τους, οι μόνοι που θα μπορέσουν να ξεπεράσουν τη φοβία τους και θα εμπιστευτούν τον πλαστικό τους είναι το 20%. 20 άτομα. Άρα οι υπόλοιποι ασχολούνται με όλα αυτά. Έτσι, ενδιαφέρονται την εμφάνισή τους, φοβούνται να χειρουργηθούν και ασχολούνται με τα ενέσιμα. Είναι σε αυτό το 80% των ατόμων που θέλει προσοχή να μην κάνουν υπερβολική κατάχρηση των ενεσίμων για να μην έχουν αυτές τις παραμορφώσεις. Μπορούν βέβαια σε μια επέμβαση να μην φτάσουν στο επιθυμητό αποτέλεσμα και να έχουν μια επιπλοκή ή να παραμορφωθεί ακόμα και το πρόσωπό τους. Φαντάζομαι ότι αυτό μπορεί να συνέβη και στο παρελθόν. Ναι, να πω κάτι. Η εμπειρία τι λέει. Τα χειρουργεία πολύ σπάνια μπορεί να παραμορφώσουν ένα πρόσωπο. Είναι επιφανειακές επεμβάσεις, είναι επεμβάσεις που είναι ελεγχόμενες, δηλαδή αν κάποιος αποφασίσει να κάνει ένα facelift, δεν ξυπνάει το πρωί και πάει και κάνει facelift. Κάποιες μέρες πριν κάνει τον πλήρη προεγχειρητικό έλεγχο, ανάλυση αίματος, καρδιογραφήματα, όλα αυτά. Η επέμβαση γίνεται σε μια κλινική πλήρως εξοπλισμένη από κάποιους που είναι η δουλειά τους, με σωστή παρακολούθηση, άρα είναι επεμβάσεις ρουτίνας. Άλλωστε, είπαμε ότι δεν έχουμε να κάνουμε με ασθενείς, άρα είναι πολύ πιο εύκολα και διαχειρίσιμα τα πράγματα. Αυτό που συμβαίνει, Κωνσταντίνα, όσοι ασχολούνται έτσι, η πλαστική χειρουργική είναι σαν να είσαι ένας μόδιστρος. Δηλαδή, εγώ δεν έχω δει γυναίκα που να πάει στο μόδιστρό της να φτιάξει ένα φόρεμα και να της το φτιάξει πρώτη. Θα χρειαστεί, ξέρω εγώ, να το μοντάρεις, θα χρειαστεί να σε ξαναδεί. Να το κοντίνει, αυτό συμβαίνει. Λίγο Αυτό είναι πολύ σημαντικό στην πλαστική χειρουργική, άρα μπορεί μετά από μια επέμβαση, μετά στο τρίμηνο εξάμηνο που θα δούμε το τελικό αποτέλεσμα, μπορεί χωρίς να είναι λάθος η επιπλοκή, να χρειάζεται μια μικρή διόρθωση. Δεν θα αφήσεις ένα φόρεμα μοντάριστο επειδή σου το πέταξε ο μόδιστρος πάνω σου. Θα πρέπει να το δει και δεύτερη και τρίτη φορά. Άρα είναι σημαντική η μετεγχειρητική παρακολούθηση και διόρθωση οτιδήποτε δεν μας αρέσει. Άρα είναι σημαντική, επαναλαμβάνω, η μετεγχειρητική παρακολούθηση για να έχουμε αυτό που είπαμε με τον Μιχάλη. Φυσικό αποτέλεσμα. Να το βλέπεις και να μην καταλαβαίνεις ότι... Αυτό σημαίνει επιτυχία στην πλαστική χειρουργική. Ναι. Υπάρχει όριο ηλικίας, γιατρέ. Δηλαδή, από τι ηλικία, ας πούμε, μπορεί μια κοπέλα να βάλει στήθος, ας πούμε, ή να βάλει χείλη, ή μέχρι ποια ηλικία? Ναι, όρια, Μιχάλη, δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν. Δηλαδή, όταν μια νεαρή επιχειρήσει μια επέμβαση στη διάρκεια, ενώ μετά όταν θα μεγαλώσει, πώς θα εξελιχθεί? Δηλαδή, όταν είναι 17 χρόνων και βάλει στήθος, θα μπει, φαντάζομαι, σε ένα μέγεθος το οποίο είναι σε μια 17χρονη. Μετά όταν μεγαλώσει και γίνει 37-40, ενώ το μέγεθος θα είναι πιο μίτσι. Να θέλει να το αυξήσει. Θα μπορούσε να είναι ένας πολύ καλός πλαστικός, έτσι. Γιατί? Απλά έτσι. Καταρχήν να πω ότι οι επεμβάσεις που αλλάζουν με το σώμα μας, περιμένουμε, μπορεί να μην υπάρχουν ηλικίες, αλλά πάντοτε περιμένουμε να οριμάσει, που λέμε, το σώμα μας, ο ανθρωπίνος σκελέτος. Άρα, για παράδειγμα, όλες αυτές οι επεμβάσεις στη μύτη, το στήθος, όλα αυτά οι λιπαναρροφήσεις γίνονται με την ολοκλήρωση της εφηβείας, ποτέ πριν. Άρα έχουμε το τελική μορφή του σώματος μας και τότε ναι, αν κάτι μας απασχολεί, ο πλαστικός μας μπορεί να το βελτιώσει. Εδώ να πω, Μιχάλη, ότι οι επεμβάσεις στην πλαστική χειρουργική, το αποτελέσματα τους είναι μόνιμα. Αυτή είναι η φιλοσοφία της πλαστικής χειρουργικής. Δηλαδή, σίγουρα έχει τη διαδικασία του χειρουργείου, τον πόνο, τα πριξίματα που θέλει 1 με 2 εβδομάδες, όμως ναι, το αποτέλεσμα είναι μόνιμο. Το σημαντικό είναι ότι, επαναλαμβάνω, και σωστή συνεργασία και φυσικό αποτέλεσμα για να κάνουμε και σωστές δουλειές. Έτσι. Και τι λέω, Μιχάλη, πάντοτε? Καταρχήν, κανένα χειρουργείο δεν πρέπει να γίνεται για τον πλαστικό χειρουργό. Φυσικά. Έτσι, δηλαδή, εάν γίνει μια επέμβαση και είναι ευχαριστημένος ο πλαστικός χειρουργός, αλλά εσύ που την κάνεις δεν είσαι ευχαριστημένος, τότε αυτό θεωρείται αποτυχία. Πρέπει να είναι ευχαριστημένος ο πελάτης. Και οι δύο. Εσύ δεν προσπαθείς να πεις, αν κάποιο πελάτη σου δεν του αρέσει το αποτέλεσμα, δεν προσπαθείς να τον πείσεις, να του πεις, αφού αυτό είναι το σωστό να γίνει, δεν μπορείς να πας παρακάτω, δεν μπορώ να σου κάνω κι άλλη επέμβαση πάνω σε αυτήν που κάναμε, ή απλά πας με το γούστο του πελάτη και ό,τι σου πει αυτός, έτσι θα προχωρήσεις? Να μου επιτρέψετε να πω τη δική μου έτσι τι κάνω, γιατί... Όχι, για σένα λέω, εσένα ρωτάω. Λοιπόν, εγώ προσωπικά ποτέ δεν κάνω αυτό που θέλει ο πελάτης. Έτσι. Και ποιος είναι ο λόγος? Αν εγώ πάω να φτιάξω το αυτοκίνητό μου στο μηχανικό, του εμπιστεύομαι το αυτοκίνητό μου, που είναι ειδικός να μου το φτιάξει. Λοιπόν, άρα αυτός που θα πάει στο πλαστικό του, ποτέ δεν έχει τη γνώση και την εμπειρία να ξέρει
τι είναι το καλύτερο γι' αυτό. Σίγουρα. Βλέπει το αποτέλεσμα. Δηλαδή, εσύ αφήγεις από το μηχανικό και το αυτοκίνητο, κάνει διακοπές. Κύριε μηχανική, κάνει διακοπές. Οπότε θα έχεις μια άποψη. Εμένα τώρα, Μιχάλη, θα ήσουν καλός πλαστικός. Ο Πιταγκή, ο οποίος απεβίωσε και πρόσφατα, ήταν ο δάσκαλος του δασκάλου, ένας Βραζιλιάνος πολύ γνωστός πλαστικός χειρουργός. Όταν τελείωσα, μου κάνει την εξής ερώτηση, τη θυμάμαι μέχρι και σήμερα. Μου είχε πει, τώρα που τελείωσες και θα ξεκινήσεις να δουλεύεις, τι είναι πλαστική χειρουργική? Και εγώ ξεκίνησα τότε έτσι και πιο ενθουσιώδης, να του λέω, είναι χειρουργική ειδικότητα. Και μου είπε το εξής, με σταμάτησε και μου λέει το εξής. Μου λέει, χειρουργία πλάστικα ακαπαμέντο. Στα πορτογαλέζικα το καπαμέντο είναι αυτό που λένε οι Άγγλοι το finish, το τελείωμα. Κανένα λοιπόν δεν ενδιαφέρει ούτε πώς θα σας ακόψεις και θα ράψεις, όλους τους ενδιαφέρει το αποτέλεσμα. Άρα είναι, ο ειδικός ξέρει το αποτέλεσμα. Έτσι, σίγουρα παίρνεις την άποψη της ενδιαφερόμενης, δηλαδή ένα μέγεθος στήθους. Σίγουρα μπορείς να παίξεις λίγο προς τα πάνω, προς τα κάτω, αλλά είναι ο πλαστικός χειρουργός που γνωρίζει τα διάφορα είδη σώματος, τα διάφορα είδη δέρματος, το τι μέγεθος ταιριάζει στη συγκεκριμένη γυναίκα. Άλλωστε, να πω ένα παράδειγμα, το μέγεθος ενός στήθους ποτέ δεν το διαλέγει ο πλαστικός κοιτάζοντας ένα στήθος. Θα κοιτάξεις τη λεκάνη της γυναίκας, θα κοιτάξεις τα χαρακτηριστικά του προσώπου, θα κοιτάξεις το ύψος της και βάσει αυτό θα επιλέξεις το φυσικό μέγεθος. Και αν η γυναίκα σου πει, εμένα ο άντρας μου θέλει στήθος τόσο μεγάλο, τι θα κάνεις? Εντάξει, όχι τόσο, εννοώ τόσο. Τι θα κάνεις, θα πας σε άλλο γιατρό? Να πάει στο σύζυγό της, θα το φτιάξει. Λοιπόν, η πλαστική χειρουργική, ο σκοπός της είναι να καθοδηγεί τη γυναίκα να έχει φυσικό αποτέλεσμα. Βέβαια να πω το εξής, παιδιά. Θα της πεις, δεν σου βάζω πιο πολύ εγώ. Θα της το πεις? Αυτή τη συζήτηση. Όχι απλά θα της το πω, θα τη διώξω. Έτσι είναι πολύ σημαντικό, όχι στην πλαστική, κοιτάξτε παιδιά, να πω το εξής. Η πλαστική χειρουργική έχει ορισμένες ιδιαιτερότητες σε σχέση με όλες τις άλλες ιατρικές ειδικότητες. Είναι η μόνη ιατρική ειδικότητα που δεν έχει να κάνει με ασθενείς, δεν έχει πρέπει στην πλαστική χειρουργική. Άρα, ο σκοπός είναι φυσικό αποτέλεσμα. Αυτός που δεν μπορεί να αποδεχτεί ένα φυσικό αποτέλεσμα, τότε δεν είναι κατάλληλος για να κάνει μια οποιαδήποτε αισθητική παρέμβαση στο πρόσωπό του. Οπτικά, παρακαλώ. Οπτικά είπαμε να έχει μια φυσική, ένα φυσικό μέγεθος και ένα φυσιολογικό, να μην πολύ καταλαβαίνετε. Όμως ήθελα να ρωτήσω, στο σημείο ενώ αισθάνονται ακόμη, έχουν αίσθηση ή με το που γίνει η επέμβαση στο στήθος ενώ χάνεται οποιαδήποτε αίσθηση στην περιοχή εκείνη? Άκου ανησυχία τώρα, Μιχάλης μου. Δεν είναι ανησυχία του Μιχάλη, είναι πολύ λογική ερώτηση. Οκ, να το βάλω, να το αυξήσω, αλλά μετά ας πούμε νιώθεις κάποια πράγματα εκεί, θυλάζεις ή οτιδήποτε άλλο. Οτιδήποτε, εννοείται. Αν ήταν μια κοπέλα να φτιάξει το στήθος της και να μην το ένιωθε ή να μην μπορούσε να θυλάσει, τότε καλύτερα να μην το φτιάχνει. Άρα υπάρχει τεχνική που μπαίνει, που λέμε, από κάτω από το στήθος, πίσω από το μη, δεν ακουμπάμε τον αδένα, δεν ακουμπάμε τη θηλή. Άρα όπως είναι ένα στήθος πριν, είναι και μετά, πιο μεγάλο σε μέγεθος και νιώθεις κανονικά τα πάντα και μπορεί η γυναίκα να κάνει τα πάντα. Και να το νιώθει και να θυλάσει και να μείνει έγκυος. Γι' αυτό άλλωστε η αυξητική στήθους γίνεται και σε νεαρές ηλικίες. Έτσι, πριν τεκνοποιήσει μια γυναίκα. Άρα, να πούμε και αυτό. Άρα υπάρχουν διάφορες τεχνικές που, για παράδειγμα, ακόμα και η τεχνική παίζει ρόλο σε ποια φάση είναι μια γυναίκα. Άλλη τεχνική δηλαδή θα κάνεις για να αυξήσεις ένα στήθος σε μια κοπέλα, για παράδειγμα, που δεν έχει τεκνοποιήσει, και άλλο ένα στήθος το οποίο μια γυναίκα έχει τεκνοποιήσει, έχει θυλάσει. Και δεν σε νοιάζει, για παράδειγμα, από πού θα μπει το ένθεμα σιλικόνης. Και πάμε στην κρίσιμη ερώτηση, αν κοστίζει. Ναι, πόσα, δηλαδή είναι προσιτή η τιμή να βάλεις ενώ δύο... Δεν έπεσαν οι τιμές με τη ζήτηση που ανέβηκε, να πω το εξής. Γιατί ανέβηκε η ζήτηση, δεν ανέβηκε? Καταρχήν να πω ότι η πλαστική χειρουργική πλέον οι τιμές είναι πολύ προσιτές. Και είναι και ένας λόγος που είναι και δημοφιλής, έτσι, γιατί πριν κάποιες δεκαετίες όντως μόνο κάποιο πορτοφόλι πλουσίων άντεχε την πλαστική χειρουργική. Θεωρείται πολυτέλεια. Πλέον δεν είναι πολυτέλεια, οι τιμές είναι πολύ προσιτές. Εμένα εμπειρία δικιά μου λέει ότι μία επώνυμη τσάντα είναι αρκετές φορές πολύ πιο ακριβή από μία επέμβαση πλαστικής χειρουργικής. Σωστό. Αφοπλιστικός και κατατοπιστικός. Αυτή είναι η δουλειά μας, να ενημερώνουμε τον κόσμο.
έρχεται κάποια με τη φωτογραφία του Βικτόριας Μπέκαμ, λέω εγώ τώρα, και σου λέει θέλω να κάνω αυτή τη μύτη. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό, μπορεί να πετύχει ή όχι? Εμένα όποια γυναίκα μου φέρνει φωτογραφία την πετάω στον κάλαθο. Μπροστά της ή μετά? Μπροστά της. Okay. Για ποιο λόγο? Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι μας ότι ο σκοπός όταν πάμε στο πλαστικό μας δεν είναι να αντιγράψουμε κάτι πάνω μας. Ο σκοπός είναι να βελτιώσουμε τα δικά μας χαρακτηριστικά. Άλλωστε, Κωνσταντίνα, αυτό το πείραμα έχει γίνει. Έχουμε πάρει εμείς η πλαστική τα πιο ωραία χαρακτηριστικά από διάφορα πρόσωπα. Για παράδειγμα, πήραμε τη μύτη, ξέρω εγώ, της Νικόλ Κίτμαν, πήραμε τα χείλη της Τζούλια Ρόμπερτς, τα βάλαμε όλα σε ένα πρόσωπο και όποτε γίνεται αυτή η δουλειά, το αποτέλεσμα είναι πάντοτε ένας κουασιμόδος. Βέβαια. Έτσι. Ο σκοπός, άρα, αν κάποιος έχει μια γαμψή μύτη, είναι να βελτιώσει τη δική του μύτη σύμφωνα με τα δικά του χαρακτηριστικά, τα χείλη και τα μάτια για παράδειγμα, για να έχει φυσικό αποτέλεσμα. Άρα, πάρεις μια μύτη που σου αρέσει να τη βάλεις στο πρόσωπό σου, ποτέ δεν θα είναι ωραίο το αποτέλεσμα. Άρα, είναι λάθος να προσπαθούμε να αντιγράφουμε χαρακτηριστικά από άλλα πρόσωπα. Ξέρεις, ο κόσμος έρχεται και φαντάζεται ότι εγώ θέλω τη μύτη μου να είναι μικρή, να είναι στενή, να μην είναι πολύ μακριά και δεν πάει στο πρόσωπό του, δεν ταιριάζει και μετά βγαίνει με ένα πολύ διαφορετικό αποτέλεσμα και απλά λέει ότι το αποτέλεσμα απέτυχε. Είναι διότι διαφέρει από το υπόλοιπο, δεν έχει αρμονία και κάνει μπάμ ότι έχει τοποθετηθεί κάτι ξένο. Σίγουρα, καταρχήν, αν πάρεις ένα πρόσωπο το οποίο έχει αδρά χαρακτηριστικά, μεγάλα αυτιά, ξέρω εγώ, το χείλη και του φτιάξει μια μηνιό μύτη που λέμε μυτούλα, θα είναι πρόβλημα. Έτσι, καταρχήν, να πούμε το εξής, Μιχάλη. Ρωτήσαμε και κόσμο εντωμεταξύ. Έχουμε γκάλοπ έτοιμο να παίξει, να δούμε την άποψη του κόσμου. Να πω το εξής. Η αισθητική στην πλαστική χειρουργική είναι πολύ μεγάλη σημασία. Δηλαδή δεν ενδιαφέρει την πλαστική χειρουργική να φτιάξει μια ωραία μύτη. Στο κάτω-κάτω αυτό μπορεί να το φτιάξει και οποιοδήποτε. Σε ενδιαφέρει να φτιάξει ωραία πρόσωπα. Δηλαδή να έχει αισθητική αυτό που φτιάχνει. Άρα μια ξέμπαρκη μύτη ωραία σε ένα πρόσωπο, εάν δεν ταιριάζει στο πρόσωπο, πάλι θα είναι άσχημα. Άλλωστε, το ανθρώπινο μάτι, παιδιά, δεν βλέπει στον δρόμο μια μύτη να περπατάει, ένα αυτό να περπατάει. Βλέπουμε φιγούρες, βλέπουμε το σύνολο. Άρα, ο σκοπός της πλαστικής χειρουργικής είναι το σύνολο. Σου έτυχε ποτέ να διώξεις κόσμο γιατί δεν χρειάζεται να κάνει κάτι? Κάθε μέρα αυτό κάνω. Σοβαρά. Αυτούς που διώχνουν περισσότερο από αυτούς που χειρουργούν. Δηλαδή, τι σου έχουν ζητήσει, το πιο τρελό πράγμα που σου έχουν ζητήσει, τι είναι, δηλαδή έμεινες και λες και τους έδιωξες, ας πούμε. Δεν χρειάζεται, Μιχάλη, να είναι τρελό για να διώξεις κάποιον. Και τι εννοώ? Ένας άλλος διαχωρισμός που γίνεται στην πλαστική χειρουργική είναι ο εξής. Υπάρχουν επεμβάσεις που όσο πιο νωρίς γίνουν, τόσο το καλύτερο. Υπάρχουν όμως επεμβάσεις που όσο πιο μετά γίνουν, τόσο το καλύτερο. Για παράδειγμα, η κοιλιά μας. Μια γυναίκα πρέπει πρώτα, για παράδειγμα, να γεννήσει, να χαλαρώσει το δέρμα της, να δυνατήσει και μετά να φτιάξει, να πλάσει που λέμε την κοιλιά της. Η λιποαναρρόφηση όμως, το αντίθετο, μπορεί να γίνει πολύ νωρίς. Αφορά η θεραπεία του τοπικού λίπους στα ψωμάκια, άρα είναι καλό να γίνεται νωρίς, πριν προλάβει να χαλαρώσει το δέρμα. Άρα, για παράδειγμα, η κυλοπλαστική πρέπει πρώτα να χαλαρώσει το δέρμα και μετά να τη φτιάξεις. Ενώ η λιποαναρρόφηση πρέπει να προλάβεις πριν να χαλαρώσει το δέρμα. Άρα είναι εκεί το μυστικό, Μιχάλη, να μπορείς να είσαι σε θέση να ξέρεις πότε μια γυναίκα θα φτιάξει, για παράδειγμα, την κοιλιά της. Εκεί είναι η συμβουλή του πλαστικού χειρουργού. Ρωτούν τηλεθεατές, υπάρχει λιποαναρρόφηση στα πόδια? Η λιποαναρρόφηση μπορεί να γίνει οπουδήποτε στο σώμα μας. Είναι η θεραπεία του τοπικού του λίπους, στα λεγόμενα ψωμάκια. Άρα μπορεί να γίνει και στα πόδια και στην κοιλιά και στο προβούλι που λέμε, όπου έχουμε τοπικό λίπος. Μάλιστα, και μπορείτε και να παίρνετε τηλέφωνο να λέτε τις απορίες σας τώρα που έχουμε τον γιατρό μας εδώ στο 22 477 777. Πάμε να δούμε το γκάλοπ, τι μας είπε ο κόσμος για τις πλαστικές επεμβάσεις και επιστρέφουμε να το συζητήσουμε λίγο ακόμη με τον Χαριζαβρίδη εδώ, τον πλαστικό χειρουργό μας. Να σου πω, εγώ προσωπικά διαφωνώ, γιατί αλλοιώνεται το πρόσωπο μας, πιστεύω. Γιατί όχι? Θα κάνατε? Άμα χρειαζόταν, ναι. Δεν νομίζω να χρειάζονται. Εγώ να έκανα? Όχι, δεν νομίζω. Εντάξει, νομίζω μόνο αν είναι ανάγκη κάποιος που θα κάνει πλαστικές επεμβάσεις, ενώ. Είναι ιδέα. Δεν θα ήθελα να κάνω, αλλά για έναν κοριτσάκι που το έχει ανάγκη, μια κοπέλα, δεν με πειράζει. Να είστε καλά.
Πιστεύω ότι είναι σωστό γιατί παραποιούμε τη φύση, αλλά αν κάποιος νιώθει ok με το σώμα του, γιατί όχι. Αφού γίνονται, ας συνεχίσουν να γίνονται. Δεν υπάρχει σωστό και λάθος, είναι ότι νιώθει ο καθένας, όπως νιώθει καλύτερα για τον εαυτό του ή αν το κάνει, αν δεν το κάνει. Έποψη μου ότι νιώθει ο καθένας, αν και προτιμώ να μην παραποιούν ο καθένας στο σώμα του. Ναι, αυτό. Αυτό είναι παραφύσιν πράγματα και πράγματα τα οποία έρχονται σε αντίθεση με το δημιούργημα του Θεού. Το δημιούργημα του Θεού είναι ο άντρας, η γυναίκα. Εκείνος έκαμε την πρώτη επέμβαση, εκοίμησε τον Αδάμ που ήταν κατά τη γνώμη του βλάκας και έκαμε το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου, τη γυναίκα. Προσωπικά δεν έχω την ανάγκη να κάνω έτσι πράγματα, είναι οκ. Εντάξει, αν πρέπει να κάνει κάποιος μια αισθητική επέμβαση, παραδείγματος χάρη αν έχει στραφή μύτη ή κάποια δυσμορφία, γιατί να μην το κάνει. Όμως είναι κατά στο να γίνονται επεμβάσεις με σκοπό να βελτιωθεί η εικόνα του εαυτού κάποιου. Όχι, δεν θα έκανα ποτέ μου πλαστική επεμβάση. Πολύ ωραία να κάνεις πλαστικές άμα βαστάς χρήμα. Άμα δεν βαστάς, τι θα κάνεις? Θα μείνεις όπως θα σε κάνει ο Θεός. Αν είχα ατύχημα οτιδήποτε μπορεί, αλλά τώρα I know I'm perfect. Πολλές απόψεις. Πολλές απόψεις, ωραία. Πάντοτε μου αρέσει να ακούω τις απόψεις του κόσμου. Αλλά, Αδάμ. Ήταν βλάκα. Έτσι. Ηθικότητα. Βλέπετε ότι ο κόσμος απαντάει από μόνος του τα θέματα της πλαστικής χειρουργικής. Αν προσέξετε σε αυτή το γκάλωπ που έγινε. Πολλές απαντήσεις ακούσαμε, χάρη. Αλλά ο κόσμος βασικά το συμπέρασμα ποιο είναι? Ότι ο Αδάμ ήταν βλάκα. Τούτο είναι το συμπέρασμα. Άρα λέει, αν κάτι με ενοχλεί θα πάω να το φτιάξω. Αν κάτι δεν με ενοχλεί, δεν μπορώ να το φτιάξω. Επίσης, τι είπε ο κόσμος, αυτό είπε, να νιώθεις καλά, θέλει ένα φυσικό αποτέλεσμα που να ταιριάζει με το σώμα του. Λένε ότι είναι κάτι που πας κόντρα στη φύση αυτό, έτσι. Εμένα η άποψη μου δεν είναι αυτή. Ναι, η γνώμη μου αυτή είναι λάθος προσέγγιση. Και τι εννοώ. Η γυναίκα, για παράδειγμα, γεννιέται να είναι στην τρίχα από πάνω σκάτω. Βέβαια, πρέπει να νιώθει καλά. Είναι κόντρα στη φύση να πάει η γυναίκα να αποτριχωθεί. Σωστό. Έτσι, κάποιος δηλαδή γεννιέται... Να κάνει τα νύχια της, έτσι, να βάψει το μαλλί της, έτσι. Εγώ θα έλεγα ότι η πλαστική χειρουργική βοηθά πάρα πολύ τον άνθρωπο, γιατί μπορεί να βελτιώσει ένα εξωτερικό σου χαρακτηριστικό, το οποίο να έχει θετικό αντίκτυπο στη ψυχολογία σου. Γιατί βασικά αυτό κάνει η πλαστική χειρουργική, έτσι. Φτιάχνει κάτι κάποιος πάνω του, ουσιαστικά για να νιώσει καλύτερα. Αυτή είναι η φιλοσοφία της πλαστικής χειρουργικής. Βέβαια το σημαντικό που και αυτό είπε ο κόσμος, φτιάχνεις κάτι πάνω σου μόνο εάν ενοχλεί εσένα τον ίδιο. Δηλαδή η κοπέλα που της είπε ο σύζυγος πήγαινε φτιάξε, ξέρω εγώ, double D, ξέρω εγώ, το στήθος σου, αυτό δεν αφορά την πλαστική χειρουργική. Πρέπει τον εαυτό μας και το σώμα μας να μας απασχολεί και όχι τι λέει ο Α και ο Β. Ο Α και ο Β στη διάρκεια της ζωής μας μπορεί να αλλάξει. Εγώ δεν θα αλλάξω. Βέβαια. Άρα, εάν εγώ φτιάξω κάτι πάνω μου που το θέλει ο σύντροφος μου, για παράδειγμα, ποτέ μου δεν θα είναι ευχαριστημένος. Και μετά να το μετανιώσω, αν χωρίσω μαζί του μετά, να του λέω και να μην μου αρέσει. Άρα είναι σημαντικό να τα έχουμε καλά με τον εαυτό μας, να γνωρίζουμε τι μας ενοχλεί, γιατί τίθεται και εδώ ένα θέμα. Μπορεί να έχω ένα, τι λέει, γιατί μιλήσαμε για επώνυμες. Στην ιστορία υπάρχουν άνθρωποι με πολύ κακά σχήμα χαρακτηριστικά, που δεν θα πετύχαιναν τίποτα περισσότερο αν έφτιαχναν αυτό το χαρακτηριστικό. Δεν νομίζω δηλαδή η Μπάρμπαρα Στρέιζαν να ήταν πιο γνωστή αν αυτή την κακάσχημη μύτη που είχε την έφτιαχνε. Δεν νομίζω άλλη κακάσχημη, ο Αριστοτέλης, ο Νάσης, θα ήταν πιο πετυχημένος αν έφτιαχνε αυτή την κακάσχημη μύτη. Άρα είναι πολύ σημαντικό πρώτα απ' όλα να τα έχουμε καλά με τον εαυτό μας. Δεν σημαίνει αν ένα χαρακτηριστικό που έχουμε, αν δεν με ενοχλεί, δεν το πειράζει. Αν όμως κάτι με ενοχλεί. Χάρη μου, έχουμε πολλές απορίες και μας ρωτάνε οι τηλεθεάτριες μας για τα εμφυτεύματα στήθους. Κάθε πόσο πρέπει να ελέγχονται και αν πρέπει να το αλλάξει σε κάποια φάση της ζωής της, ας πούμε, ή αν μπορεί να μείνει με αυτό για πάντα. Υπάρχουν τέτοια εμφυτεύματα? Καταρχήν να πούμε ότι το στήθος η γυναίκα ούτως ή άλλως μια φορά το χρόνο πρέπει να το ελέγχει. Έτσι.
με το περιχογράφημά της και τη μαστογραφία της, ιδιαίτερα πάνω από 35. Τι μπορεί να γίνει? Ενώ και σιλικόνη να μην ναι, το στήθος, ναι, βέβαια. Έτσι, για τις αδένες μας, τις κίστες, όλα αυτά. Οι κοπέλες που έχουν θέματα σιλικόνης ελέγχουμε και τη σιλικόνη μας. Ουσιαστικά, εάν η σιλικόνη δεν πάθει κάτι, που πρακτικά δεν παθαίνει κάτι, γιατί είναι τέταρτης γενιάς πλέον που έχουμε σιλικόνες, είναι πολύ προηγμένες πλέον, δεν κάνουμε τίποτα. Το αφήνουμε για πάντα, έτσι, χωρίς... Μπορεί και για πάντα. Εάν όμως για οποιοδήποτε λόγο μετά από κάποιες δεκαετίες είτε μετακινηθεί είτε ραγίσει, μπορεί να αντικατασταθεί. Η αντικατάσταση είναι μια απλή διαδικασία. Να πούμε εδώ ότι η σιλικόνη, ξέρετε, το στήθος είναι μια πολυσυζητημένη, έτσι, αν θέλετε, επέμβαση στην πλαστική χειρουργική. Επειδή νομίζω ότι είναι και η πιο συχνή. Ή όχι? Τουλάχιστον η μελέτη που έκανα στην Κύπρο λέει ότι είναι δεύτερη. Πρώτη είναι μύτη. Στην Κύπρο φτιάχνουμε πρώτα τη μύτη μας και μετά το στήθος μας. Έχουν γίνει πάρα πολλές συζητήσεις και έρευνες όσον αφορά τα θέματα σιλικόνης. Μέχρι και σήμερα δεν φαίνεται ότι μας επηρεάζει σε οτιδήποτε. Άλλωστε, σιλικόνη χρησιμοποιούμε, έτσι, τρώμε και πίνουμε σιλικόνη σε πολύ μεγαλύτερες ποσότητες από ότι ένα ένθεμα σιλικόνης για το στήθος. Έτσι. Όλα τα σκευάσματα στην ιατρική είναι σιλικονούχα. Έτσι. Διάφοροι καθετήρες που χρησιμοποιούν οι καρδιοχειρουργοί, διάφοροι φλέβοκαθετήρες, οι ουροκαθετήρες. Αρκετά πράγματα που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας. Τα προφυλακτικά είναι βουτυμένα στη σιλικόνη, άρα η σιλικόνη, εφόσον είναι η ελεγμένη ιατρική, ουσιαστικά είναι αδρανές υλικό και δεν μας προκαλεί μέχρι και σήμερα, από ό,τι φαίνεται, οποιαδήποτε παρενέργεια. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ νομίζω ότι για σήμερα είμαι καλυμμένη. Θεωρώ ότι πάντα πρέπει να υπάρχει μέτρο. Και αυτό είναι το παν, έτσι, και να μην υπερβαίνουμε ναι, να κάνουμε αυτό που μας κάνει να νιώθουμε καλά, αλλά πάντα σε μέτρο και να μην ξεφεύγουμε από το τι είμαστε, από τη φύση μας. Ναι, μπορεί να κάνουμε βελτιώσεις, αλλά δεν μπορούμε να γίνουμε και άλλοι. Αυτό εννοείται. Έτσι. Άλλωστε να πω, βέβαια, Κωνσταντίνο, ότι ειδικά στην Κύπρο ο κόσμος είναι και πολύ ωρίμος και πολύ συνειδητοποιημένος. Είναι εξαιρέσεις αυτοί που έρχονται στο πλαστικό χειρουργό και ζητούν μια υπερβολή. Ο κόσμος έχει ένα πρόβλημα. Το βράδυ που θα κοιμηθεί το βλέπει, το πρωί που θα ξυπνήσει το βλέπει, τον ενοχλεί και μετά από όριμη σκέψη θα πάει να το φτιάξει. Είναι πολύ ωριμός ο κόσμος, ξέρει τι γνωρίζει. Και μετά λέει γιατί δεν πήγαινα να το κάνω τότε, να μην ξυπνάω και να κοιμάμαι όλη μέρα με αυτό. Και να απαντήσω και το εξής, που σε αυτό με τον Αδάμ και είναι πολύ εύκολο ένας άνθρωπος να είναι ωραίος και να λέει ότι εγώ δεν θα φτιάξω ποτέ τίποτα πάνω. Για ρωτήσε όμως εκείνο που έτυχε να γεννηθεί με στραβή μύτη. Και από τη στιγμή που μέσα σε μια ώρα, για παράδειγμα, επέμβασης ρουτίνας, εγώ μπορώ να φτιάξω κάτι πάνω μου για μια ζωή. Και να αλλάξει η ζωή μου. Εγώ θα έλεγα ότι είναι ίσως λάθος. Κάτι που με ενοχλεί, αν σε μια ώρα δεν το φτιάξω και πεθάνω με αυτό. Άρα η πλαστική χειρουργική είναι για όριμους ανθρώπους, είναι για αυτούς που τους ενοχλεί κάτι πάνω τους. Δεν θα βάλω μάσκα, απλά θα κάνω μια βελτίωση. Έτσι, μια βελτίωση για να νιώσουμε καλύτερο. Ο σκοπός είναι ο εσωτερικός μας κόσμος. Σωστό. Γι' αυτό ξεκίνησα λέγοντας να χαμογελάμε για να μην κάνουμε ρητίδες, να μην έχουμε ανάγκη το πλαστικό. Γιατί δεν κάνουμε ρητίδες άμα χαμογελάμε, βρε χάρη μου, εδώ δεν θα κάνουμε ρητίδες τώρα άμα χαμογελάμε. Αυτές είναι ωραίες. Είναι ωραίες, αλλά θα μείνουν εκεί, έτσι, ποταμάκια. Όποιος χαμογελάει δεν έχει ανάγκη το πλαστικό του χειρουργό. Ναι, μάλιστα. Θα το δούμε αυτό. Θα το δούμε. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σε έχουμε πάρα πολύ συχνά. Γιατί αυτό το θέμα αρέσει σε όλες τις γυναίκες και θέλουμε να μάθουμε και στους άντρες, γιατί και στους άντρες, αλλά ειδικά στις γυναίκες. Δεν είναι προνόμιο της γυναίκας, έτσι. Σίγουρα. Και στον ανδρικό πληθυσμό. Απλά προσέχουμε λίγο περισσότερο τον εαυτό μας. Είναι λογικό, το ωραίο φύλλο είναι. Βέβαια, έτσι. Πού να πάμε? Πάμε στην κουζίνα, όπου ο φίλος μας ο Χρήστος ο Παντελή μας ετοιμάζει Παύλο, από ό,τι βλέπω από εδώ. Παύλοβα. Πάμε. Και να ξέρετε ότι με τα τηλεφωνήματά σας εμείς μπορούμε να δώσουμε γλυκά, ολόκληρα κουτιά εδώ μας έφερε ο Χρήστος μας, και να κληρώσουμε γλυκά και να τα πάρετε στο σπίτι σας, έτσι να κάνετε το τραπέζι στον σύζυγό σας, στους φίλους σας, όπου θέλετε. Πάμε να δούμε το σήμα της μαγειρικής μας και θα τα πούμε στην κουζίνα. Ευχαριστώ.
Γεια σου Χρήστο μου. Καλημέρα σας. Καλημέρα Χρήστο μου. Τι κάνεις? Εγώ είμαι πολύ καλά, εσείς? Εμείς πολύ καλύτερα. Άνοιξε το μάτι μας έτσι πρωί. Ετοιμασία. Έτσι και πραγματικά νομίζω ότι σήμερα θα παχύνουμε. Θα βάλουμε τουλάχιστον τις θερμίδες μας. Εντάξει, είπαμε. Με μέτρο. Ό,τι κάνουμε με μέτρο δεν έχει κανένα πρόβλημα. Τι είναι αυτά, μικρές μαρέγγες? Είναι μικρές μαρέγγες. Έχω φέρει μια προετοιμασία για να δείξω δύο διαφορετικούς τρόπους τους οποίους μπορούμε να φτιάξουμε ένα γλυκό. Το συγκεκριμένο γλυκό, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι όμως, δεν είναι κάτι το οποίο είναι μοναδικό για μας. Είναι ένα απλό γλυκό το οποίο μπορεί να φτιάξει ο καθένας, δεν είναι κάτι δύσκολο. Φτάνει να υπάρχει η σωστή προετοιμασία, η μαρέγγα να πούμε ότι φυλάγεται, δεν θα χαλάσει, δηλαδή μπορεί να την έχω έτοιμη και να τη χρησιμοποιήσω την άλλη εβδομάδα. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Στο ψυγείο? Όχι, δεν θέλει ξηρό χώρο. Σε ένα δωμάτιο, δροσερό δωμάτιο. Σοβαρά, όχι στο ψυγείο? Όχι. Ούτε χαλά, ούτε τίποτε? Ούτε εγώ το ήξερα. Είναι στυλ μπισκότο, δεν έχει να πάθει κάτι. Να ξεκινήσουμε να δείξουμε τη διαδικασία. Να δείξουμε τα υλικά μας πρώτα και να ξεκινήσουμε τη διαδικασία, βεβαίως, εδώ με το Χρήστο μας. Πες τα εσύ σήμερα. Australian Pavlova. Μαρέγγα. Για τη μαρέγγα χρησιμοποιούμε 250 γραμμάρια σπράδι αυγού, 250 γραμμάρια κρυσταλλική ζάχαρη, 250 γραμμάρια μουσαστό και 250 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Για την κρέμα αυγού πατησερή χρησιμοποιούμε 500 γραμμάρια γάλα, 100 γραμμάρια ζάχαρη, 60 γραμμάρια αλεύρι, 100 γραμμάρια αυγού, η αναλογή σε 2 αυγά, και 20 γραμμάρια βούτυρο ανάλατο και 1,5 κουταλάκι βανίλια. Φρέσκα κρέμα, φρέσκα φρούτα, φράουλες μούρα, παγωτό, ανθούς λουλουδιών. Ανθούς λουλουδιών? Για να το στολίσουμε. Για στολίσμα. Τώρα είναι έτσι λίγο της μόδας να χρησιμοποιούμε φρέσκα λουλούδια. Και πολύ καλά κάνουμε. Δυστυχώς δεν βρήκαμε όμως σήμερα. Νάτε εδώ, παιδί μου, κόψε ό,τι θέλεις. Εδώ έχουμε φρέσκα λουλούδια. Αυτά είναι αληθινά. Και λεβάντα έχουμε εκεί και εδώ. Η λεβάντα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Κάνε ό,τι θέλεις. Να ξεκινήσουμε λίγο με τη μαρέγγα μας. Βάζω το ασπράδι. Θα το βάλω λίγο να χτυπηθεί για να φουσκώσει. Να πούμε από τα 3 στερεά ότι χρησιμοποιούμε λίγο ούτως ώστε να βοηθήσουμε τη μαρέγγα μας να φουσκώσει. Σίγουρα όχι πρώτον τον μουσαστό, αλλά πρώτα την κρυσταλλική ζάχαρη. Είναι ένα γλυκό το οποίο μας παίρνει περίπου ένα δεκάλεπτο. Δεν θέλει παραπάνω χρόνο. Τι έβαλες τώρα? Έχω βάλει πρώτα τη ζάχαρη τη κρυσταλλική, μετά λίγη άχνη και μετά λίγο μουσαστό. Ωραία. Είναι καλύτερα έναν μπολ να τα ανακατέψουμε όλα μαζί και προσθέτουμε λίγο με το μπουκάλι και δεν δημιουργά κανένα πρόβλημα. Μάλιστα. Ζυγιάρι. Σιγά σιγά τα βάζουμε όλα. Αυτή είναι τέχνη για να μας πετύχει. Πες μας λίγο μυστικά, θέλουμε Χρήστο μου. Να πούμε ότι πρέπει να αφήσουμε λίγο το ασπράδι να φουσκώσει. Ναι. Με το που το ξεκινάμε, μετά πρέπει να ρίχνουμε λίγο το υλικό μέσα. Από όλα. Από όλα, λίγο. Βλέπουμε το μείγμα μας ότι έχει φουσκώσει. Το μείγμα. Επίσης κάτι το οποίο πρέπει να γνωρίζουν αυτοί που θα το κατασκευάσουν είναι ότι πρέπει να αφήσουμε το υλικό να χτυπηθεί καλά. Όσο χτυπιέται η μαρέγγα δυναμώνει. Εάν σταματήσω τη μαρέγγα και πάω να κάνω μια δουλειά, να απαντήσω έναν τηλέφωνο, αυτό θα το σκοτώσω.
Είναι ένα γλυκό το οποίο πρέπει να το αφήσω να χτυπηθεί, να είναι δυνατόν και να δουλέψω γρήγορα. Εάν το αφήσεις να κάνεις κάτι άλλο, πρέπει να συγκεντρωθείς, πας στο γλυκό, να αφιερώσεις τον χρόνο 10 λεπτά, 15 λεπτά, δεν θέλει παραπάνω χρόνο και να μην το καταλήψεις. Οπότε για 15 λεπτά να αφήσετε λίγο τα κινητά στην άκρη, να κλείσετε τα Wi-Fi, να μην σουξουλιάσετε με τα κινητά, να αφοσιωθείτε για να πετύχετε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Δώστε σημασία στο γλυκό σας. Καλά, αυτά εδώ τα τέλεια, γιατί δεν τα βάλαμε πάνω. Αστάζια, εγώ τα παίρνω αυτό. Δεν πρέπει. Το πήρα και αυτό. Πειράζει. Είναι τόσο ωραίο. Αφήνεται. Carrot cake είναι αυτό, φαντάζομαι. Εντάξει, είναι λίγο ταλαιπωρημένα. Φέραμε τα από τη Λεμεσό, λαμβάνεστε. Πάρα πολύ ωραία μου φαίνονται εμένα, να σου πω την αλήθεια. Μόνο εσύ το βλέπεις αυτό. Εντάξει, εγώ τα βλέπω. Την εκδήλωση θα δώσουμε και 2 Παύλοβες. Έτσι ακριβώς. Ναι, στο 22. Τις οποίες θα φτιάξουμε τώρα. 22, 477, 777 θα γίνει κλήρωση για να κερδίσετε 2 Παύλοβες. Αν δείτε τώρα τη μαρέγκα πως είναι και από το φόρικο που κάνει, καταλαβαίνεις ότι είναι σκληρή μαρέγκα. Είναι έτοιμη. Μπορούμε να δουλέψουμε, να την δώσουμε για να μπει στο φούρνο. Γιατί έτσι δεν μπορούμε να τη φάμε. Δεν έχει ψηφί το ασπράδι, άρα εμείς χρησιμοποιούμε παστεριωμένο ασπράδι, άρα υπάρχει μικρή πιθανότητα μικροβιών, γιατί είναι παστεριωμένο, όμως είναι καλύτερα να ψήσει. Αυτοί που κάνουν διατροφές δεν τρώνε ομάδα. Ναι. Θα έφανε τίποτα ποτέ. Ξέρουμε κιόλας. Μ' αρέσει πάρα πολύ η μαρέγκα. Αλλά ποτέ δεν προσπάθησα να την κάνω μόνη μου. Ενώ είναι κάτι πολύ εύκολο. Μα είναι εύκολο. Για σένα πρέπει να είναι εύκολο. Νομίζω ότι θέλει τέχνη εγώ αυτό το πράγμα. Και πάντα φοβόμουν τη ζαχαροπλαστική εγώ, Χριστό μου. Πάντα μαγείρευα πιο καλά από ό,τι έκανα γλυκά. Υπάρχουν κάποια γλυκά που είναι πολύ εύκολα. Φτάνει στη ζαχαροπλαστική, θέλει ακρίβεια. Και δοσολογίες, βέβαια. Πριν ξεκινήσεις να βρεις όλα τα γλυκά. Αν δεν ξεκινήσεις και μετά να ψάχνεις. Έλειψε το αυγό. Προσπαθήστε τουλάχιστον. Να πούμε ότι... Η καρδιά μας γιατί δεν είναι σήμερα. Επειδή δεν έχει λαμπάκια, Κωνσταντίνα. Έχει, χθες άναβε. Την ξεχάσαμε μάλλον. Να πούμε ότι η μαρέγκα είναι ένα γλυκό που θέλει αρκετό χρόνο ψησίματος. Άρα συστήνουμε καλύτερα. Δηλαδή? Θέλει περισσότερο από 1 ώρα στο φούρνο. Εντάξει, νομίζω ότι θέλει 5 ώρες έτσι όπως μας το είπες. Εντάξει, κάποια άλλα γλυκά παίρνει έναν τέταρτο, 20 λεπτά, μισή ώρα. Να πούμε ότι χρειάζεται φούρνο αερός, γιατί δεν χρειάζεται στατικό φούρνο η μαρέγκα για να ψηθεί. Μάλιστα. Μιχαλή μου, και να τα ψήνουμε στο φούρνο. Μπράβο. Τι χρησιμοποιήσει το μαρίνος? Όχι, δεν είναι το χρησιμοποιήσει. Είναι ωραία μας παιδιά, γιατί δεν τη φοράμε. Βοήθα λίγο το Χριστό. Να βοηθήσω, αν μπορούμε. Να δείξουμε πρώτα τον τρόπο που φτιάχνουμε μαρέγκες μικρές για να κάνουμε το πιάτο μας. Απλά κάνω μικρές κιτσούλες. Αυτές ψήνονται και πιο εύκολα. Και είπαμε τη βάζουμε σε φούρνο αέρος και όχι 100 βαθμούς. Σαλάμι αέρος. Μάλιστα. 100 χαμηλά. Χαμηλή θερμοκρασία. Έχουμε μετά αυτό το αποτέλεσμα. Ναι, άμα βάλεις και ζάχαρη Μιχάλη μου, πρέπει να έχουμε και το αποτέλεσμα. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραίο. Ξέρεις τι, υπάρχουν μαρέγκες και μαρέγκες. Έχω φάει μαρέγγα που είναι πάρα πολύ σκληρή, πάρα πολύ που κάνεις στο στόμα σου. Αυτή είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι διαφορετικές σύνταγες. Υπάρχουν πολλές σύνταγες για να φτιάξεις μια μαρέγγα. Είναι πάρα πολύ μαλάκι. Φάμια. Να δεις, είναι τέλεια. Να δείξουμε τον τρόπο για την Αυστράλιαν Παύλοβα. Σχηματίζουμε έναν κύκλο από τη μαρέγγα μας.
για κάποιους που δυσκολεύονται μπορούν να χρησιμοποιήσουν ένα τσέρκι. Το βάζω για να έχουν ένα ακριβή στρογγυλό σχήμα. Ένα τι? Στρογγυλό σχήμα. Όχι, το προηγούμενο τσέρκι. Στεφάνη, βάλεις το κάτω. Εσύ που το ξέρεις το τσέρκι? Υπολόγισα. Δεν ξέρω τη λέξη, αλλά έτσι όπως το πες, υπολόγισα ότι είναι το καλουκούδι, το αλουμίνιο, το στρογγυλό. Μπράβο. Τώρα πώς θα σχηματίσουμε τις μύτες. Γιατί παίρνει κόσμος για τα υλικά, μόλις τελειώσεις θα ξανααναφέρουμε τα υλικά. Θα ρίξουμε τώρα μια τεχνική, είναι μυστικό. Άλλωστε εμείς δεν έχουμε μυστικά, τα λέμε όλα. Καλά, ναι, και φαντάζομαι ότι ο Χρήστος πρέπει να έχει πάρα πολλά μυστικά εδώ και τόσα χρόνια που είναι στο χώρο. Θα τα μοιραστείς μαζί μας, Θα μοιραστούμε όσα πιο πολλά μπορούμε. Όχι όλα. Γιατί έχουμε και ανταγωνισμό. Καλά, και το ψωμί. Λοιπόν, η τεχνική είναι για να σχηματίσουμε τις μύτες πάνω στην μαρέγκα μας, είναι να κόψουμε το σακούλι μας διαγώνια. Εντάξει. Σχηματίζουμε κάτι σαν δάκρυ και μετά κόβουμε. Και βγαίνει έτσι από το πλάι. Είδες. Φυσικά. Αν το κόβει εσύ, δεν θα βγαίνει. Τι εύκολα πράγματα όμως είναι, άμα τα βλέπεις, αλλά άμα πας να τα κάνεις. Ή άμα τα δεις σερβιρισμένα, θα δεις wow. Πόσο είναι αυτό. Είναι δύσκολος τρόπος για αυτούς που δεν δουλεύουν καθημερινά με τη σακούλα, με το κορνί μας. Επίσης για αυτούς που δεν μπορούν να κάνουν απλά έναν κύκλο. Μια μύτη. Κολλία, δηλαδή να μην δυσκολεύονται. Να πούμε ότι για τις μικρές μαρέγγες που θα διακοσμήσουμε ένα πιάτο, χρησιμοποιώ κρυσταλλική ζάχαρη, την οποία έχω βάψει λίγο με χρώμα κόκκινο. Τέλος την βάψη. Υπάρχει χρώμα σε σκόνη, το οποίο είναι από φυσικά χρώματα, φυσικά υλικά. Και μπαίνει και στον καφέ. Θέλω λίγο, ή αυτό σου λέω. Ζάχαρη. Όχι αυτή. Όχι, θα πάμε στο φούρνο μας. Τον αέρα μας. 100 βαθμούς έχουμε πει για τις κυρίες που μας βλέπουν στο σπίτι και προσπαθούν να το κάνουν. Και να πάμε τώρα στη διαδικασία να τελειώσουμε μια μεγάλη παύλοβα, την οποία θα δώσουμε δώρο. Ωραία. Στο 22 477 777 παίρνετε τηλέφωνο και θα πάρετε 2 παύλοβα. Δες. Παύλοβα. Αλλά πληθυντικός είναι παύλοβες. Ναι, παύλοβες. Να πούμε ότι η πατησερή είναι η κλασική διαδικασία αυγό, κρέμα, γάλα, που πιστεύω ότι πολλές νοικοκυρές το γνωρίζουν, δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να δείξουμε, ούτως ή άλλως ούτε ο χρόνος μας είναι αρκετός. Να πούμε ότι αφού ετοιμαστεί η κρέμα πατησερή πρέπει να την αφήσουμε να κρυώσει και μετά να ενώσουμε φρέσκα κρέμα και πατησερή μαζί για να την κάνουμε λίγο πιο ανάλαφρη και να της δώσουμε καλύτερη γεύση. Μάλιστα. Επίσης εγώ έχω φέρει μαζί μου και λίγη μαρμελάδα από μούρα, γιατί θα χρησιμοποιήσω μούρα την οποία θα βάλω στη βάση μου. Αν δεν έχεις μούρα μπορείς να βάλεις φράουλα, αν δεν έχεις φράουλα μπορείς να βάλεις ρόδι. Δεν μας περιορίζει περιορέξεως. Βάζω τη μαρμελάδα μου, μετά θα βάλω και την κρέμα να γεμίσει. Συγχαρητήρια στην κυρία Μέριν από τη Λεμεσόν. Παιδιά, έχει κερδίσει την πρώτη παύλοβα. Είναι γεγονός. Θα επικοινωνήσει η παραγωγή με την κυρία Μέριν από τη Λεμεσόν, ώστε να παραλάβει με κάποιον τρόπο την παύλοβα. Δεν και πάει στη Λεμεσόν. Νομίζω, Μιχάλη, πρέπει να την κάνουμε στη Λεμεσόν την παύλοβα για την κυρία. Θα επικοινωνήσει η παραγωγή, θα την πάρει από τη Λεμεσόν. Είναι Λεμεσανή, κυρία Μέρη, να την κάνει ο Χρήστος εκεί φρέσκα. Να την παραλάβει φρέσκα από τη Λεμεσόν. Θα χρησιμοποιήσω για τη διακόσμηση μου. Και η κυρία Ράνια από τη Λευκοσία. Είναι γεγονός ότι έχουμε τις νικήτριες για τις παύλοβες. Μπράβο. Συγχαρητήρια κυρία Ράνια.
θα χρησιμοποιήσουμε μπόλικες φράουλες, γιατί είναι αυτό που δίνει την... κάνει το γλυκό μας έτσι λίγο πιο δροσιστικό. Φαίνεται πάντως εντυπωσιακό έτσι, τον design προς το παρόν. Να γίνει πλούσιο. Ακόμα πιο όμορφο. Τι θέλεις και φρέσκα λουλούδια, εγώ θα σου κόψω, τι θέλεις να σου φέρω. Εγώ θα προτιμούσα έτσι λίγο φρεσκοδιόσμη ή βασιλικό. Δεν έχουμε. Έχουμε λεβάντα. Νομίζω ότι ο κύριος Εμίλιος Τσάιπόξο μόλις μπαίνει στο Μέγα δεξιά στο κηπούδι. Πήγαινε να πεταχτώ, μισό λεπτό νομίζω. Σοβαρά τώρα θα πας. Νομίζω έχει. Αυτό, περίμενε αυτό. Βασιλική. Περίμενε, έχουμε. Α, εντάξει. Έχουμε. Δεν μας κάνει αυτό, Χριστό μου. Όχι. Ας το να δω ότι η είναι βασιλική, βασιλικός. Θέλουμε μίτσες φρέσκες. Μίτσες φρέσκες. Όχι, δεν σου αρέσει. Όχι, άρεσκο μου. Εντάξει. Όσες μύτες έχουμε. Μην ξεχνάτε τους διαγωνισμούς μας, έτσι, μήνυμα στο 5656 με την ένδειξη πρωινό σε ελληνικούς ή λατινικούς χαρακτήρες για το δώρο μας. 3 προϊόντα Molton Brown, Coco and Sandalwood από τη νέα συλλογή για το σπίτι αξίας 137 ευρώ. Η κλήρωση θα γίνει την Παρασκευή, αυτή την Παρασκευή. Δεν είπατε δικά. Δεν είπες. Ήβρατε εσείς. Είπα κάτι βράμε. Τι θα βάλουμε. Μια χαρά. Μυρίζει πάντα. Ναι. Τι ωραία που είναι. Ταιριάζει το πράσινο το χώρο. Ταιριάζει βέβαια. Με τα φρούτα του δάσους. Άρα Μιχάλη μου, να κάνουμε 2 παύλωνες. Η μια να τη δώσουμε εδώ. Την άλλη να τη φάμε εμείς. Μάλιστα. Και η άλλη να είναι στη Λεμεσό. Μπράβο. Άρα, τέλεια. Χαίρομαι που μας έμεινε μία. Έμεινε μας μία. Εμένα μου αρέσει να χρησιμοποιώ και κάτι σαν διακοσμητικό και κάτι πιο εντυπωσιακό. Αυτές τις σύριγγες. Γιατί πρώτα χορτάνει το μάτι και μετά... Μπαίνει μέσα λίγο σιρόπι, το οποίο έφερα μαζί μου. Α, και μπαίνει εσωτερικά δηλαδή. Την ώρα που σερβίρεσαι, βάζεις το λίγο σιρόπι, είναι έτσι λίγο πιο ανωστимо. Ναι. Μάλιστα. Αυτή είναι έτοιμη. Να τη βάλουμε εδώ μπροστά να φαίνεται. Χειρουργική μετάγγιση κανονικά. Και να δείξουμε Τι να δείξουμε? Ένα πιάτο για αυτούς που θέλουν έτσι να εντυπωσιάσουν περισσότερο στο σπίτι. Κάτι έτσι να ράζει ζευγαράκια, Μιχάλη μου, ξέρεις, κάνουν τα δουλειά. Σιγά Κωνσταντίνα μου, να μην πάθεις κανένα λουμπάγκο έτσι που τεντώνεσαι. Λοιπόν, πάμε να δούμε αυτόν το εντυπωσιακό τώρα που μπορεί ένα ζευγαράκι να εντυπωσιάσει. Ξέρεις ο άλλος, άμα καλέσει σπίτι του, κάνει κατάσταση. Ωραία. Εσάς που θέλετε να εντυπωσιάσετε, αγαπητοί φίλοι, ο Χρήστος εδώ είναι η λύση. Τα κάνεις αυτά? Εντάξει, δεν δοκίμασα η αλήθεια να εντυπωσιάσω με γλυκό. Με φαγητό δεν δοκίμασα. Το μια δυο συνταγές που ξέρω. Κατάφερες τα? Ναι. Μπράβο σου. Με γλυκό είναι πιο μαγιά. Θα το φτιάξω τώρα το παύλοβα μου με μόνο φρέσκαν κρεμά, η οποία είναι έτοιμη. Με μόνο φρέσκα κρέμα, Ναι. Μπορεί να γίνει και με φρέσκα κρέμα μόνο εδώ. Μόνο φρέσκα κρέμα, ναι. Θα χρησιμοποιήσουμε τις μικρές μαρέγγες που έχουμε δείξει. Εμείς που θέλουμε να εντυπωσιάσουμε τον Μιχάλη μου, ξέρεις, αμαρτία με εγκόμενα στο σπίτι. Κάνουμε κανένα πιάτο έτσι λίγο πιο εντυπωσιακό. Ώστε να πετύχουμε τον στόχο, ο οποίος στόχος δεν είναι άλλωστε από το να καταφέρουμε να ρίξουμε την κοπέλα. Μάλιστα. Επίσης έχω κόψει και σε κύλινδρο. Με τον ίδιο τρόπο. Πάλι θα χρησιμοποιήσουμε τα μούρα μας, τα φρέσκα. Εντάξει, εγώ προτιμώ τη μαρέγκα, να σου πω την αλήθεια.
από τη φρέσκα κρέμα, αλλά φαντάζομαι ότι έχει και αυτό το ενδιαφέρον της, γιατί βάζεις μικρές. Θέλεις να εντυπωσιάσεις. Οπότε, εγώ εντυπωσίασα τελείως, δεν έχω τώρα πια να εντυπωσιάσω. Αν είχαμε την Κωνσταντίνα σε ραντεβού, δεν θα την εντυπωσιάζαμε με τη Σαντίνη. Θα με εντυπωσιάζατε αν το κάνατε μόνοι σας. Φίλε, εντυπωσιάζει ένα άλλο στην Κωνσταντίνα, εντυπωσιάζει ένα άλλος. Στο γήπεδο, πιο καλά, πιο διαφορετικό τρόπο. Ο καθένας εντυπωσιάζει με τον τρόπο. Παίζουν και με το Βέλγιο η εθνική μας στην Φέξη. Να πάεις? Στην Κύπρο είναι, ναι, βέβαια θα πάω, εννοείται. Θα στηρίξουμε την Κύπρο μας, μαζί θα πάμε. Ήθελα πάρα πολύ να πάω, αλλά έχω παράσταση στο Γέρι, οπότε δεν μπορώ. Και λοιπόν, Μιχάλη μου, το Γέρι από το Βασικό. Σχεδόν είναι έτοιμο. Εμένα αρέσει και να κάνω και ένα συνδυασμό με λίγο ωραίο παγωτό. Έχουμε και παγωτό. Έχω. Προνοήσαμε και παγωτό. Κοίτα, να σου πω κάτι, αν πήγαινα τώρα και μου έκανε αυτό, ας πούμε, θα ήμουν πολύ... Πιθανότητες αυξάνονται, Μιχάλη. Πιθανότητες αυξάνονται. Αυξηθήκαν οι πιθανότητες. Εντυπωσιάζεις. Τώρα έχετε που τη λέμε στον παγωτό. Ή τέλος διατηρήθηκε. Συσκευασία, η πολυστερίνη μεταφέρεται χωρίς κανένα πρόβλημα. Πόση ώρα δηλαδή? Ξεκίνησε από Λεμεσόν 7 η ώρα και δεν έπαθε τίποτα. Και είναι 9 η ώρα τώρα και όπως βλέπετε το παγωτό έγραψες μου με την πένα, ευτυχώς είναι πάνω στο χέρι και όχι. Έχει πρόβλημα. Είναι μπαστοπουκάμισο το οποίο θα επιστραφεί. Ευχαριστούμε τα καταστήματα Μόρ. Είναι εντάξει, έμπειρα. Να μην δημιουργήσω. Θα χρησιμοποιήσω παγωτό με μουρά, συνδυάζω κάτι δροσιστικό με το γλυκό. Δεν αντέχω να το βλέπω. Και να βάλουμε και το καπάκι της πένας Κωνσταντίνα μου, διότι με την πένα ανοιχτή μπορεί να έχουμε άξιτε πάλι. Δεν πήξε μας τώρα. Συγγνώμη ρε Μιχάλη. Τα παιδί που είσαι. Εγώ ή εσύ? Παναγία μου. Μετά έχουμε και νέα showbiz. Πολύ κακό, πολύ κινητοποίηση στη showbiz, ρε παιδιά. Έχει καινούργια πράγματα. Μάλιστα, έτοιμο το πιατάκι μας. Μα αυτό το περίμενε, Χριστό, πού το παγωτό? Βάλαμε το παγωτό. Τούτο είναι. Ανοίξες μια γκάσα και βάλε. Ανοίξες μια γκάσα παγωτό και βάλε. Χριστό, φέρ' το παγωτό. Περίμενε, να μην του χαλάσουμε το design. Τέλειωσα. Στην γκάσα να την πάρει, Χρήστο. Εγώ πάω στη Μάρια, φέρε μου ακόμα ένα πυρουνάκι. Έτσι, να έχουμε ένα αυτοσυγκράτηση. Να έχουμε την άλλη μου έτοιμο. Να θέλεις την κάσσα σου. Ευχαριστώ. Πυρούνι. Πυρούνι, δεν πειράζει. Ένα πυρούνι μεγάλο και ένα πυρούνι μικρό για τη Μάρια. Τέλεια. Και έχουμε και το γλυκάκι μας. Εντυπωσιάζεις. Να το βάλει. Εντυπωσιάζεις. Φίλε, σκλαβώνεις. Εντυπωσιάζεις. Ζωγράφισες με τώρα. Τούτη τη στιγμή νομίζω ότι έχετε έναν πακέτο το οποίο δεν πρόκειται να αφήσει καμία κοπέλα που να μην συγκινηθεί και να μην το εκτιμήσει. Είναι και αφροδισιακό το αμούρα και τέτοια πράγματα νομίζω. Άρα πάτε κατευθείαν επιτυχία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να το δοκιμάσεις. Του παίρνω, πήρα. Έπιασα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και για τα δώρα. Θα τα ξαναπούμε και για τα δώρα. Όπως είπαμε, οι τηλεθεάτρες θα επικοινωνήσουμε μαζί τους για να δούμε πώς θα παραλάβουν τις παύλωρες τους. Πάμε να δούμε ξανά τα υλικά και επιστρέφουμε με την Μάριαν για τα Showbiz News. Καλημέρα. Παιδιά, να ξέρετε ότι εγώ όση ώρα εσείς τα φτιάχνατε στην κουζίνα, τα έτρωγα από πίσω.
Τι εννοείς, έχει κι άλλα? Είχε πολλά. Έκανε κι άλλα. Είχε, τα έφαγα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Χρήστο μας, γιατί πάντα έτσι γεμίζει με λιχούδιες στο στούντιο. Χρήστο μου, τα βάλα καταπληκτικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, τι έχουμε? Λοιπόν, αρχίζουμε με ένα μίνι ρεπορτάζ. Οι celebrities που άλλαξαν δουλειά λόγω κρίσης. Που αναγκάστηκαν ουσιαστικά να αλλάξουν επαγγελματικό προσανατολισμό, γιατί η κρίση στάθηκε εμπόδιο στα όνειρά τους. Γιατί όλοι μας σε κάποια φάση της ζωής μας κάνουμε όνειρα και λέμε θα τα ακολουθήσουμε με κάθε κόστος, αλλά όταν το βιοποριστικό κομμάτι μπαίνει και αυτό στο παιχνίδι, δεν μπορεί να λες ότι κάνεις αυτό που αγαπάς. Και αυτό που αγαπάς σε σκοτώνει. Να μοίρες στα επαγγελματικά τους ή απλά συνδυάστηκε και κάτι άλλο. Κάποιοι τα συνδύασαν, κάποιοι τα άλλαξαν παντελώς. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, τον Σάβα Πούμπουρα, τον θυμάστε? Θυμόμαστε και μας αρέσει πάρα πολύ. Τι έγινε, τι κάνει? Λοιπόν, ο Σάβας Πούμπουρας, ο οποίος έγινε γνωστός μέσα από την τηλεόραση, ήταν 2 χρόνια με την Ναταλία Γερμανού, αν δεν κάνω λάθος, το έκανε διάφορα πράγματα. Ναι, το Πλάκα Κάνεις, υπήρξε και DJ, άνοιξε καντίνα σε παραλία της Άνδρου. Μπράβο του. Φτιάχνει σάντουιτς, ακομπλεξάριστος και με χαμόγελο. Φαινόταν ο Σάββας ότι ήταν ακομπλεξάριστος, έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή, δεν τον ένοιαζε η εικόνα του ιδιαίτερα. Ναι. Λοιπόν, περνάμε στην Άντα Λεβιτσάνου, η οποία από ηθοποιός άνοιξε δικό της ζαχαροπλαστείο καλή ώρα. Φαντάζομαι όμως ότι η Άντα Λεβιτσάνου κάνει ακόμη τη δουλειά που έκανε. Μπαίνουμε στα χωράφια σου. Είναι πάρα πολύ γνωστή και πάρα πολύ καλή. Έχει ανοίξει το δικό της ζαχαροπλαστείο και φτιάχνει μόνη της τα γλυκά. Της αρέσει, κάνει τα μεράκι της, κάνει αυτό που της αρέσει. Αυτό που πραγματικά αγαπάει, γιατί αυτή είναι πραγματικά ένα πολυτάλαντο κορίτσι της τέχνης. Γιατί και ηθοποιός υπήρξε και τραγουδάει πάρα πολύ όμορφα. Μα και η ζαχαροπλαστική είναι μια τέχνη. Γι' αυτό είπα. Κορίτσι της τέχνης, των τεχνών. Ναι. Λοιπόν, Νεκτάριος Σφυράκης. Τραγουδιστής. Ναι. Λοιπόν, τι λέτε να κάνει τώρα? Ο Νεκτάριος, ο Νεκτάριος. Ο Νεκτάριος, δεν ξέρουμε. Πλέον η κύρια δουλειά του είναι ασφαλιστής. Ασφαλιστής? Ναι. Και κάνει και κάποιες εμφανίσεις που και που στο τραγούδι. Μάλιστα. Ναι. Αυτό ήταν καμία σχέση. Αυτό που λέμε 100... Ναι, ασφαλιστής. Τώρα δεν είναι και τέχνη, ξέρεις. Βρήκες την ευκαιρία και την αρπάζεις. Ναι. Ναταλία Τραγούμη, η οποία πάντα πρόσεχε την εμφάνισή της και τη διατροφή της. Έχει σήμερα δικιά της αλυσίδα catering. Και θέλω να σας πω ότι είναι και σε σχολείο που έχει αναλάβει το κηλικείο. Σοβαρά. Ναι. Και ταΐζει τα μικρά με πολύ υγιεινά γεύματα. Μπράβο από το δικό της catering. Μπράβο της. Αλλά δεν κάνει τίποτα τώρα θεατρικά. Φαντάζομαι ότι κάνει που και που κάνει η Ναταλία Δραγμή, ναι. Αλλά η κυρία της δουλειά και τα έσοδα έρχονται από... Ναι. Και πολύ όμορφη γυναίκα, αν κρίνουμε από πανέμορφη και πάρα πολύ ωραίο σώμα. σώμα. Απόλυτα το υγιεινό φαγητό και τα... Ναι. Μετά. Λοιπόν, Έλενα Παπαβασιλείου. Η Έλενά μας. Την είχαμε εδώ στα Καλυστία την Έλενα. Ναι. Από την πρωινή ενημέρωση, μετά με την Ναταλία Γερμανού και τώρα είναι σε γραφείο τύπου γνωστού εκδοτικού οίκου. Μπράβο, εντάξει, έχει σχέση με τη δουλειά της αυτό. Εν μέρει ναι, ισχύει. Ο Νίκος Μίχας από το Fame Story, σίγουρα δεν τον θυμάστε. Τον θυμόμαστε, είναι ένα αγόρι. Μπράβο, που διέκοψε τις σπουδές του στην ιατρική για το τραγούδι, για το Fame Story. Ολοκλήρωσε ωστόσο μετά το πτυχίο και τώρα είναι γιατρός σε δημόσιο νοσοκομείο. Μάλιστα. Είναι γιατρός σε δημόσιο νοσοκομείο, Ναι. Μπράβο του.
Δεν είδες με άλλο μάτι. Νομίζω ότι θυμάμαι ότι ήταν στην ιατρική ο Νίκος. Τα τραγούδια, τα σοου. Κι άλλος ένας ήταν στην ιατρική. Ο Καραφώτης. Μπράβο. Ναι. Φαρμακευτική. Δεν θυμάμαι. Δεν ξέρω, αλλά θυμάμαι ότι ήταν στην ιατρική. Μπράβο, Άλλο. Λοιπόν, η Έλλη Κοκκίνο, εντάξει, απασχολείται στο επάγγελμά της, κάνει εμφανίσεις και πολύ πετυχημένες μάλιστα. Ωστόσο, είναι πλέον και ιδιοκτήτρια παιδικού σταθμού στη Γλυφάδα. Α, το ξέρουμε, ναι. Θα λέω στη Λεμεσό, δεν ξέρω γιατί. Στη Λεμεσό. Στη Λεμεσό, σίγουρα. Θα πάρουμε τα παιδιά μας. Ναι, στη Γλυφάδα. Η Σύση Χριστίδου, η οποία. Η Σύση Χριστίδου που έκανε. Ναι, άρχισε τη δικιά της σειρά με ρούχα. Και πάει και πάρα πολύ καλά. Και πρωτίστως ήταν για παιδάκια. Μπράβο. Το παιδάκι να ντύνει το ίδιο με τη μαμά. Ναι, και είναι εξαιρετικά. Και είδε τεράστια απήχηση στις γυναίκες, στις μεγάλες, και έτσι το συνέχισε. Εν τω μεταξύ, εσείς κάνουν κάτι βιντεούθια στο Instagram, ρε κορίτσια, μιλούμε ότι πρέπει να είναι πολλά πελία. Σαλακώνει την εικόνα της, κάνει κάτι βιντεούθια. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Και είναι και πανέμορφη, Πανέμορφη. Το άλλο, είδατε το που έκανε μπάνιο ο άντρας της και έκανα βίντεο και πήγαινε και άνοιξε την κουρτίνα κανονικά, κυρία, να βρούμε να παίξουμε. Έχουν πολύ χάσει. Είναι ωραίο ζευγάρι. Ναι. Και η Ελισάβετ Σπανού. Για το τέλος, που από το τραγούδι μετά ήταν Θεή και Λιάγκα. Ένα πολύ όμορφο κοριτσάκι. Όχι, εσείς είναι. Ένα πολύ όμορφο κοριτσάκι με πάρα πολύ ωραίο σώμα. Ναι. Μπράβο, ναι. Η οποία τι έκαμε. Βάλε να τη δούμε την Ελισάβετ Σπανού. Αυτή, μπράβο. Ναι. Αυτή. Είναι πλέον υποδοχή σε γνωστό εστιατόριο. Ωραία. Κάνει υποδοχή σε γνωστό εστιατόριο. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε σε ένα θέμα επίκαιρο. Ένας Κύπριος είναι ανάμεσα στους προτινόμενους σχεδιαστές της νέας φανέλας της Real. Σοβαρά. Ναι. Ποιος? Ναι. Το όνομα του είναι Βόρης Καραγιάννης. Για την τρίτη εμφάνιση της ομάδας. Πες μου λίγο, Κωνσταντίνα, πώς πάει αυτό. Για την τρίτη κατηγορία της ομάδας. Τρίτη εμφάνιση. Ναι, η φανέλα για την τρίτη εμφάνιση. Είναι η πρώτη στολή, η δεύτερη στολή και η τρίτη. Όχι, δεν είναι η πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Νομίζω ότι ανάλογα με την ομάδα που φοράς, η ομάδα έχει 3 στολές. Ναι. Αυτό λες. Ναι. Η ομάδα έχει 3, μπορεί και 4, η Real μπορεί να έχει και 16. Δεν ξέρω κιόλας. Λοιπόν, για την τρίτη εμφάνιση, ναι. Της ομάδας της Μαδρίτης για τη σεζόν 2017-2018. Αυτές είναι. Λοιπόν, αυτές είναι κάποιες. Μπορούμε να δούμε το Καραγιάννη. Ναι, αν μπορούμε να δούμε το Καραγιάννη. Είδατε, σχεδιαστές να παίρνετε εδώ για Έλλη, Ομόνια, το ΑΠΟΕΛ, σχεδιαστές να σας φτιάχνουν Δεν είναι σχεδιαστές. Οι σχεδιαστές είναι αφού λες. Δεν είναι σχεδιαστές. Η Adidas θα επιλέξει μεταξύ των οπαδών. Οι οπαδοί γίνονται σχεδιαστές και δεν το κατάλαβα, επειδή λες σχεδιαστής, έκανε designers της Ναι, σχεδιαστής, θα είναι οπαδός. Δεν ολοκλήρωσα. Δεν τσακωθείτε τώρα, ρε κοπέλια, δεν την εκπομπή. Έλεος, δηλαδή, εντάξει. Η Adidas είναι ο χορηγός. Και ο σχεδιαστής φτιάχνει το design της φανέλας. Να πούμε ότι μόνο στα εκτός έδρας μπορούν να τη φορούν τούτη τη φανέλα. Εντάξει, εσύ τα ξέρεις καλύτερα τώρα. Ναι, η τρίτη, μόνο στα εκτός. Αυτό είναι η τρίτη εμφάνιση της ομάδας, στα εκτός. Μπορεί να ταιριάζουν τα χρώματα, ας πούμε, κάποιες φορές άμα ταιριάζουν τα χρώματα με άλλη ομάδα, είναι να πάει στη δεύτερη σου επιλογή της φανέλας. Αυτός είναι η τρίτη. Λοιπόν, ναι, θα είναι μια φανέλα ξεχωριστή, η οποία θα σχεδιαστεί από τον κόσμο. Ο Βόρης Καραγιάννης κατάφερε να κλειδώσει στις top 100 φανέλες για την ομάδα, μεταξύ χιλιάδων οπαδών που σχεδίασαν τις φανέλες. Και μάλιστα κάποια στατιστικά τον θέλουν και στις πρώτες 20. Πού ζει αυτός, είναι εδώ? Είναι Κύπρος, ναι, είναι αθλητικός συντάκτης. Τηλέφωνο να έρθει εδώ. Είναι Κύπρος. Είναι στην Κύπρο. Είναι στην Κύπρο, ναι, και είναι αθλητικός συντάκτης. Να πούμε μόνο ότι η φανέλα εν τέλει θα επιλεγεί από ειδικούς της Adidas και βεβαίως σύμφωνα με τα κριτήρια της UEFA. Τέλεια, αυτά. Έχουμε κι άλλα. Λοιπόν, γρήγορα να τα πάμε κι αυτά. Μαριλένη Σταύρου. Δίνεται νυφούλα. Η ηθοποιός. Άντε ρε. Ναι. Τι ώρες οι καλές Μαριλένη μου. Η Μαριλένη και ο σύντροφός της, ο Πέτρος Σολομού, ναι, θα ανέβουν τα σκαλιά της Εκκλησίας έπειτα από ανάρτηση της αγαπημένης ηθοποιού στο Facebook.
η οποία ανέβασε ένα μοντάζ φωτογραφιών συνοδευόμενο από μια λεζάντα που έλεγε ότι ο Jean Paul Sartre είπε πως την αγάπη ένα και ένα κάνουν ένα, συμφωνούμε. 21 Πρώτου 2017 τα επισημοποιούμε. Τέλεια! Μπράβο! Η ώρα η καλή. Η ώρα η καλή. Ναι. Έτσι ακριβώς, τη Μαριλένη Σταύρου. Θέλω να πω ότι... Άρα τι όμορφο μωρούι. Ο μικρός Ορφέας, ο οποίος είναι 2 χρονών. Και σε προηγούμενη συνέντευξη η Μαριλένη που είχε δώσει είπε ότι δεν έχουν παντρευτεί ακόμη γιατί τα μελούν παραπάνω, τρέχουν υποχρεώσεις, αυτοί τρέχουν πίσω από τις υποχρεώσεις και έτσι δεν προλάβανε να παντρευτούν. Μάλιστα. Λοιπόν. Η ώρα η καλή να ευχηθούμε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μάριαν μου. Θα τα πούμε αύριο εμείς. Βεβαίως. Φάε παγωτάκι, φάε παύλοβα. Μπορώ να φύγω με το παγωτό, άμα θέλετε. Βεβαίως, να φύγεις με το παγωτό. Για να μην λιώσει άλλο. Ναι. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε εδώ με τον αγαπημένο μας Κωνσταντίνο Χριστοφόρου. Γνώρισε τη μοναδική βρετανική πανεπιστημιακή εμπειρία που προσφέρεται στην Κύπρο και ενημερώσου για όλα τα προγράμματα σπουδών. Μέρα γνωριμίας Πανεπιστημίου Euclid Cyprus, 5η 1η Σεπτεμβρίου από τις 5 μέχρι τις 8 στις εγκαταστάσεις του Πανεπιστημίου Euclid Cyprus. Ώρα για σχολείο, ώρα για αγρότη. Όλη η χώρα ξέρει ότι είναι ώρα για αγρότη. Ό,τι θες για να διαβάσεις, για να γράψεις, να τυπώσεις, μετά να τα φυλάξεις, έλα εδώ να βρεις τα πάντα και την πιο στυλά την τσάντα. Άπεχτο! Μα γι' αυτό σας λέμε ότι είναι ώρα για αγρότη. Νέα εποχή, νέο ανακαινισμένο περιβάλλον. Αγρότης, όλα για το σχολείο. Η Dan Cyprus γιορτάζει τα 10 χρονά της με εντυπωσιακό γκαλά. Χορεύουν κορυφαίοι και σολίστ από το Royal Ballet Λονδίνου και Royal Ballet of Flanders. Σάββατο 3 Σεπτεμβρίου Θέατρο Ριάλ το Λεμεσός, Κυριακή 4 Σεπτεμβρίου Δημοτικό Θέατρο Στροβόλου. Εισιτήρια από Θέατρο Ριάλτο, Sold Out Tickets και περίπτερα So Easy. Όλη η χώρα ξέρει ότι είναι ώρα για αγρότη. Αγρότης, όλα για το σχολείο. Κάποιοι λένε πως η μουσική είναι ήχος. Άλλοι απλά μαθηματικά, νότες. Εμείς λέμε πως η μουσική είναι επιστήμη, τέχνη, έκφραση, συναίσθημα, τρόπος ζωής. Εσείς τι λέτε? Εθνικών Οδείων Κύπρου. Θες να δουλεύεις ταξιδεύοντας σε αεροδρόμια, αεροπορικές εταιρείες, ξενοδοχεία, τουριστικά γραφεία σε όλο τον κόσμο, απόκτησε διεθνώς αναγνωρισμένα διπλώματα στο ATTC 705058. Απόγευμα Τετάρτης και στην παρέα του Όλα για Σένα υποδεχόμαστε τον αγαπημένο ηθοποιό Μιχάλη Σοφοκλέους. Μαθαίνουμε όλα τα τελευταία νέα της ζωής του, αλλά και για τον νέο του ρόλο ως παρουσιαστής στο Ξυπνήσατε. Όλα τα καυτά νέα της ημέρας, από τη showbiz, παιχνίδια, διασκέδαση και πλούσια δώρα. Στις 4 το απόγευμα με την Αλεξία Αναστασίου. Όλα για σένα. Star Κύπρος 2016. Το κορυφαίο top model ανοίγει το δρόμο της μόδας σε 20 επίδοξα κορίτσια. Θα είσαι η επόμενη. Star Κύπρος 2016 Live. Παρουσιάζει η Κωνσταντίνα Ευρυπίδου. Πρεμιέρα Κυριακή 18 Σεπτεμβρίου στις 9 και 4. Την εκπομπή σας προσφέρει η βιομηχανία Γάλακτος Ζήτα, γιατί η ζωή αρχίζει με Ζήτα. Αυτό
Αυτό είναι το γιαούρτι μου. Υπέροχο σφραγιστό και... Ζήτα. Έκανε το γιαούρτι απόλαυση. Μέκα. Η εκπομπή περιέχει τοποθέτηση προϊόντος. Έλα! Και βάζω ένα παρίο στην ωραία μου κάνει. Σιγά το πράγμα και βάζω ένα παρίο. Άκου φωνή. Καλό. Δώσε. Χάπταρε το. Καταστρέφομαι και πάω. Πιο πολύ σ' αγαπάω. Ένα σκέλος του πάνω, εγώ θα γύρω. Φίλε μου με το τραγούδι σου. Καλώς σας βρήκα. Σοβαρά, έχουμε τρελαθεί με αυτό το τραγούδι. Ξεκινάμε με αυτό γιατί είναι τέλειο. Ακούμε τρελαθεί με αυτό το τραγούδι, βίστε συνέχεια. Πραγματικά είναι τέλειο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχει εκείνον το που σου μένει ρε παιδί μου, εκείνον το... Που κάνεις το sharing έτσι ας πούμε, ναι καταλάβες. Λαϊκό τραγούδι είχα πάρα πολλά χρόνια να βγάλω. Ασχολιόμουν τα τελευταία χρόνια, ειδικά μετά το και αυτό το βράδυ το 2008, να είμαι έτσι να σας βλέπω. Λοιπόν, ήταν πιο pop τα τραγούδια. Με μια εξαίρεση το να ρωτάω τα κύματα που είχαν κάνει διασκευή. Του Χάρη του Μπρούντ. Του Χάρη του Μπρούντ, φίλος. Επειδή είχα κάνει, ήμουν πάρα πολύ ευλογημένος, είχα κάνει 4-5 στη σειρά, τότε που δούλευα και στα μπουζούκια με δική μου επιλογή. Σταμάτησα να το κάνω, τώρα θα σας το εξηγήσω αν θέλετε μετά. Ήταν όλα πάρα πολύ επιτυχημένα, δηλαδή το μόλις χώρισα, το έτσι, το θες να κάνουμε σχέση, μα δεν με άφησες, το μήπως και όλα αυτά, το στάσου ένα λεπτό. Άκου να δεις, λοιπόν, άκου να δεις. Άμα δεν σου βγει, εγώ είμαι ένας άνθρωπος που αν δεν μου βγαίνει κάτι καλό, δεν θα κάνω κάτι που να είναι ok, ημίμετρο, άτε να περάσουμε. Και πιστεύω ότι είναι και η στιγμή, παιδί. Μα αυτό φαίνεται σε όλες σου τις εμφανίσεις. Δηλαδή, εγώ που έτυχε να σε παρακολουθήσω πολλές φορές, βλέπω ότι ρε παιδί μου, έστω και στις εμφανίσεις σου μπορείς να πάει σε show του Μέγκα. Βλέπω ότι είσαι live, ας πούμε, δρώνεις, ενώ διάς έστω το δεκάλεπτο, διάς τα ούλα. Αγαπώ πάρα πολύ αυτό που κάνω και το γουστάρω. Δηλαδή, το τραγούδι αυτό, αν δεν μου έβγαινε πραγματικά να το καταλάβω αμέσως, δηλαδή είναι κάποια πράγματα που τα καταλαβαίνεις αμέσως. Μόλις το άκουσα, επέστρεφα από τα γυρίσματα του Dancing Junior, να ξέρεις, πέρσι. Όχι, τι πέρσι. Πρέπει να ήταν στο τελικό. Ποιος το έγραψε αυτόν το τραγούδι? Εσύ το έγραψες βέβαια. Επιστρέφοντας λοιπόν από Λεμεσό, όχι δεν ήταν γυρίσματα, από το Μέγκα επέστρεφα, πρέπει να ήμουν καλεσμένος κάπου. Λοιπόν, τέλος πάντων, έχω βγάλει ρίζες στο Μέγκα, έτσι. Μακάρι να καλά φυσικά. Μακάρι να καλά, μα για καλό το λέω, δεν το είπα για κακό. Και ακόμα καλύτερα παιδιά. Κάνουμε meeting, ανοίγει τις πόρτες, μπαίνει μέσα. Για καλό το λέω, περνάω πάρα πολύ ωραία και είναι πολύ ωραίο να είσαι σε χώρο που σ' αρέσει, αγαπιέσαι και αγαπάς και είναι και δημιουργικός. Λοιπόν, επιστρέφοντας από Λευκοσία Λεμεσό, γιατί άμα είμαι Κύπρο, όταν έρθω στην Κύπρο για τις δουλειές που έρχομαι, μένω Λεμεσό, σπίτι μου. Λοιπόν, μου βγαίνει αυτό το τραγούδι στον δρόμο. Το κατάλαβα αμέσως. Ένιωθα ότι θα κάνει επιτυχία αμέσως. Έγινα 100.000% σίγουρος όταν δέχτηκε και κανείς να το τραγουδίσει. Δηλαδή εκείνη την ώρα οδηγούσες και άκουε Τσεπάριον ή... Βεβαίως, πάντα κοπάριο. Κοίταξε, για μένα ο Γιάννης Πάριος είναι ο μεγαλύτερος τραγουδιστής που γέννησε η Ελλάδα. Είναι διεθνών προδιαγραφών τραγουδιστής. Δεν είναι πολλοί τραγουδιστές αυτοί που μπορούν να το κάνουν αυτό το πράγμα από την Ελλάδα. Είναι πάρα πολύ λίγοι. Και του έχω τεράστια δυναμία. Δηλαδή πεθαίνω για τη φωνή του. Και ναι, έχουμε ζήσει, έχω ζήσει κι εγώ και φαντάζομαι όλη η Ελλάδα χρόνια τώρα, δεκαετίες. Αυτό το να καψουρεύεσαι, να ακούς, να ερωτεύεσαι με τα τραγούδια του Γιάννη Πάρη. Βέβαια. Καλά, ναι, πραγματικά. Πες μου, και τι έκανες, πήγες σπίτι, το έγραψες? Πήγα σπίτι, το ετοίμασα αμέσως το τραγούδι. Πήρα τον στενό μου συνεργάτη, τον Νίκο τον Ορφανό, που πάντα γράφουμε τα τραγούδια. Του λέω, Νίκο, σου στέλνω τραγούδι τώρα. Το έβαλα σε 2-3 φίλους. Και εμένα να μου τα στέλνεις αν θέλεις, να σου λέω την άποψή μου. Εντάξει, να σου τα στέλνω. Πάντως αυτό θα σου λέγα σίγουρα τι θα είναι.
όλοι μου είπαν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Σε μία μέρα έχει γίνει το τραγούδι. Επί τόπου παίρνω το Γιάννη τηλέφωνο, του λέω πατέρα, έτσι τον αποκαλώ πατέρα και με λέει γιο. Πατέρα, θέλω να έρθω να σε δω. Μου λέει ναι. Παραξενεύτηκε κιόλας. Σοβαρό συμβαίνει. Τι θα το ανακοινώσω. Τι έγινε, ας πούμε. Του λέω πες μου πότε να έρθω. Μου λέει την Τετάρτη στις 7 να είσαι εκεί. Πάω λοιπόν εκεί. Πήγα με τη Δένα, με τη Δέσποινα την Ολυμπίου, που είχε και αυτή ένα ραντεβού μαζί του, το συνδυάσαμε 2-1. Ακούει το τραγούδι και ξέρεις, σαστίζει, σου λέει τι γίνεται, γελάει πάρα πολύ, με μεγάλη οργάνωση, σου λέει το τραγούδι είναι μεγάλη επιτυχία. Τι θες, μου λέει. Του λέω, να διάβασε τους στίχους να δεις, εκεί κάποιος απαντά. Και το σκέφτεσαι 2-3 δευτερόλεπτα και θα το πω ρε. Εντάξει, οκ, ήμουνα 3 ευτυχισμένος. 2 μήνες μετά το τραγούδισε, με πήρε τηλέφωνο από μόνος του, σας πληροφορώ και μου λέει έλα είμαι στούντιο, έλα να το πω. Το λέω και να τριχιάζω. Κι εγώ. Βγήκε το τραγούδι, άρεσε στα ραδιόφωνα, το πήρε ο Λάμψης στην Ελλάδα αποκλειστικότητα, άρεσε σε όλα τα ραδιόφωνα. Το ακούς δηλαδή ανά πάσα στιγμή από το Σφαίρα, από το Λάμψη στην Αθήνα και τα λοιπά. Μετά ακολούθησε στη Θεσσαλονίκη, η Κύπρος εννοείται αγκάλιασε αμέσως και ευχαριστώ όλα τα ραδιόφωνα της Κύπρος, Super FM στην Κύπρο, έτσι για να λέμε το πήρα αποκλειστικά και τους ευχαριστώ πολύ και μετά όλα τα ραδιόφωνα το ακολούθησαν. Είμαι 3 ευτυχισμένος. Είναι αυτό που λέμε, έχει αποφέρει καρπούς αυτή. Και ξέρεις τι, δεν ήταν επιτυδευμένο. Ήταν ένα τραγούδι που βγήκε από την καριέρα, είναι ένα λαϊκό τραγούδι, φρέσκο μεν, με την παρουσία ενός σπουδαίου τραγουδιστή. Χαίρομαι πολύ που κάνει επιτυχία παντού. Και εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ. Και να πω επειδή ευκαιρία, συγγνώμη σας διακόπτω, επειδή από όλη την Ελλάδα μου στέλνουν μηνύματα, μου στέλνουν και βιντεάκια. Καλό τον κόσμο λοιπόν που μας βλέπει, μικρούς και μεγάλους. Θέλω να μου στέλνουν βίντεο από το αυτοκίνητο, από την παραλία, από τα κλαμπς. Μπορούν να μου το στείλουν στο inbox του, έχω προφίλ στο facebook, όποιο προφίλ να πληκτρολογήσει το όνομά μου, έχω πολλά προφίλ, τα χειρίζομαι όλα εγώ, τα βλέπω εγώ, γιατί ετοιμάζουμε εκτός από το επίσημο βίντεο κλιπ, ένα δεύτερο βίντεο κλιπ, μπορεί να το κάνετε και εσείς σας παρακαλώ πολύ. Ένα δεύτερο, γιατί θα είναι το τραγούδι, αν μπορούσαμε να δούμε από YouTube, υπάρχει ένα βίντεο που είναι καταπληκτικό βίντεο. Δηλαδή το τραγουδάει ο καθένας όπως θέλει, με τον τρόπο που θέλει. Ρε παιδί μου, και από το μπάνιο άμα θέλει να βάλει την ώρα που βουρτσίζει τα δόντια του. Και στη σελίδα μας στο Facebook να κάνουν τα βιντεάκια και να τα βάλετε και στέλνετε εσείς. Γιατί θα γίνει ένα ειδικό μοντάζ σε λίγο καιρό. Με τα βιντεάκια αυτά, γιατί το θεωρώ γιατί μιλάει για. Κοίτα, κυρίως από το αυτοκίνητο μου στέλνουν λόγω του αυτοκίνητο τέρμα, ακριβώς. Αλλά και από κλαμπς, άμα θέλουν, και από μια καφετέρια, από ένα όπου θέλουν να μου στείλουν. Δεν θυμούμαι κάτι παρόμοιο, ενώ να μπορεί να μου γίνει παρεμφερή, αλλά αυτό το πράγμα επειδή υπάρχει είναι το κόνσεπτ του τραγουδιού τέτοιο, θέλω πολύ να το κάνω. Και εννοείται δεν είναι μόνο ο κόσμος, fans, και είναι και οι φίλοι μου. Θέλω όλοι οι φίλοι μου να το κάνουν. Και ξέρεις, είναι από την πρώτη φορά που το ακούς αυτό το τραγούδι, είναι. Εντός το βίντεο. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Ναι, άμα βάλεις ήχο. Δώσουμε ήχο. Έχει πολύ πλάκα. Αυτά είναι 4 υπέροχα κοριτσάκια. Βάλτε έτσι λίγο ήχο να ακούσουμε. Δεν ακούμε τον ήχο. Θέλω να δείτε τον επόμενο. Ο επόμενος έχει πολύ πλάκα. Έλα. Περίμενε, έχει πολύ πλάκα μετά. Βλέπει τον δίπλα, βγάζει και το γυαλί. Ναι ρε. Την πίσω θέλω να δεις. Την πίσω κάνει και ραπ. Κάνει αυτά οι νέγρες. Κοίτα. Κάνει και αυτά τα τέτοια. Κοίτα. Αυτή είναι φίλη μου. Είναι ο Σάββας και ο Χαραλάμπος. Κοίτα, ο Σάββας είναι Ηρακλός. Ο Σάββας είναι ο πιο ζεν άνθρωπος του κόσμου. Έχει τσαλακώσει την εικόνα του. Δεν μπορώ. Κάτι ανάλογο, καλό τον κόσμο να κάνει άμα θέλει και γουστάρει. Να έχει πολύ επιτυχία. Ναι, έχει κάνει και πλάνα μπροστά. Ο Τζούλιο. Το ξέρεις. Ο Τζούλιο. Πρέπει να πρωί το ματίδι είναι μπρισμένο του Τζούλιο. Το Μάριο δεν το λέει. Σεβασμός. Σεβασμός. Κοίτα. Τα αρώματα εκεί να κρέμουν.
Καταλαβαίνεις, έχει πάρα πολύ πλάκα. Και σκέψου λοιπόν να το κάνουμε όλο αυτό, ωραία σκηνοθετημένο, να γίνει ένα δεύτερο βίντεο κλιπ. Νομίζω και άλλα κορίτσια μας. Αυτός έκαμε και την κορώνα, σε νίκησε, να το ξέρεις. Δεν το ξέρεις, το έχει. Έλα, δώσε φωτογραφία. Μπράβο. Μα είναι χαρούμενο ότι συμμετέχει τόσο ενεργά ο κόσμος. Μάλιστα, τι ωραία. Λοιπόν, ναι, και είναι τραγούδι που από την αρχή κατάλαβες ότι θα γίνει επιτυχία. Ναι. Είναι μερικά πράγματα που τα καταλαβαίνεις. Δύο φορές. Είναι μερικά πράγματα που τα καταλαβαίνεις. Λοιπόν, πες μας για σένα, γιατί δεν σταματάς να είσαι ασταμάτητος. Κάθε μέρα βλέπουμε κάτι άλλο που θα κάνεις. Δεν γίνεται αυτή η ενέργεια. Δεν ξέρω πού την βρίσκεις και γιατί δεν τελειώνει ποτέ σε σένα. Δεν ξέρω να σου απαντήσω. Πραγματικά. Εύχομαι να μην τελειώσει. Και εύχομαι πάντα στην ώρα που θα τελειώσει ότι θα μαραζώσω. Και εγώ σου το εύχομαι. Αλήθεια, είναι δεδομένο. Μα γιατί δεν θα τελειώσει. Δεν γίνεται να είναι 9 το πρωί και να είσαι. Κάποια στιγμή οι άνθρωποι μπορεί να κουραστούν. Εύχομαι να μην. Πιστεύω ότι δεν. Αλλά πιστεύω ότι δεν θα. Κοίτα, κάπως ενεργά έτσι να βρεις τον τρόπο. Γραφικό καμιά φορά και λίγο μελό, αλλά επειδή αγαπάμε αυτό που κάνουμε, ίσως και αυτό μας δίνει και ενέργεια. Είναι πάρα πολλοί άνθρωποι που τους βλέπεις, ακόμα και πολιτικοί ρε παιδί μου. Άμα τους βλέπεις ότι αν είναι ενεργεία, όσο είναι ενεργεία είναι καλά. 1-2 χρόνια άμα υπηρετήσουν, τους βλέπεις την κερνούν. Επειδή του αρέσει αυτό που κάνει κάποιος. Το ίδιο συμβαίνει και για τους ηθοποιούς, το ίδιο συμβαίνει και για τους τραγουδιστές και τους παρουσιαστές. Δίνει ζωή αυτό το πράγμα. Είναι από μόνο του πηγή νεότητας και έμπνευσης, πάνω απ' όλα του νου νεότητας. Καταλάβες, όχι να έχουμε νέο νου. Άμα ο νους μας παλιώσει, τότε παλιώνουμε κι εμείς ήδη. Και άμα δεν το χρησιμοποιείς και δεν το δουλεύεις. Δεν ξέρω τι κάνεις. Πρέπει να γυμνάζεσαι. Κοίτα, γυμνάζομαι, ναι. Εμφανισιακά δεν το λέω. Η γυμναστική μ' άρεσε ανέκαθεν. Αλλά εντάξει, μεγαλώνω. Και βρέθηκες τίποτε με τον πλαστικό το Ζαβρίδι μες στο διάδρομο τώρα τίποτε. Δεν έκανα ρε πλαστικές, αν έκανα δεν να το πω. Εντάξει. Δεν έκανες. Μια χαρά η βουκούρα του. Πες μας λίγο, θα μπορούσες να είσαι στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή και να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Γιατί επιλέγεις την Κύπρο μας? Είμαι στην Ελλάδα. Η βάση μου είναι Ελλάδα εδώ και 20 χρόνια. Να μένεις, θέλω να σου πω εκεί. Τι εννοείς? Και να μην μας έδινες σημασία εμάς. Όχι. Από τον καιρό που ξεκίνησα την καριέρα μου στην Ελλάδα το 1996, είχα 2,5 χρόνια πριν στην Κύπρο, μικρός τότε, από τη Λεωφόρο 115 και με τους δίσκους με τον Άριστο Μοσχοβάκη, τον Ρούλα Παλαμπριανού, τους δασκάλους μου και τους φίλους μου και η οικογένειά μου, οι καλλιτεχνικοί, οι άνθρωποι που με όθησαν και πίστεψαν σε μένα στο τραγούδι και θα τους ευχαριστώ και τους αναφέρω πάντα. Μετά με τον Ανδρέα τον Γεωργαλίδη, η Eurovision κτλ. Μετά πήγα στην Eurovision. Ναι, πήγα στο Eurovision και μετά πήγα στην Ελλάδα. Με πήρε η Άννα, με άρπαξε και με πήγε μαζί της, η Δύση. Πάντα την Κύπρο την είχα πρώτη προτεραιότητα. Θεωρούσα ότι η Κύπρος είναι ανεξάρτητη και αυτόνομη. Η Κύπρος έχει το πρόβλημα. Και οι Κύπροι με το μυαλό το κολλημένο. Μία μερίδα, όχι όλοι, έτσι. Για να λέμε και τα κακά μας. Έχουμε κάποια σύνδρομα επαρχιωτισμού. Και έχουμε μια ξενομανία. Ό,τι είναι δικό μας πολλές φορές το ψιλοϊποτιμούμε. Μια μερίδα, έτσι, όχι όλος ο κόσμος. Υπάρχει κόσμος που είναι πολύ ok. Είναι πολύ μεγάλη αυτή η μερίδα. Εύχομαι να μην είναι. Σε όλους τους τομείς. Εύχομαι να μην είναι. Εντάξει, μερικές φορές είναι σε σημεία κλειδιά όμως αυτή η μερίδα. Σωστά. Δεν γίνεται η μισή δισκογραφία της Ελλάδας να είναι κυπριακής καταγωγής. Είτε είναι τραγουδιστές, είτε είναι συνθέτες, είτε είναι στιχουργοί. Είναι μεγαλύτερη. Δεν έχει σημασία. Πολύ επιτυχημένοι. Να μην πούμε μεγαλύτεροι. Ή πολύ επιτυχημένοι. Αν κάτσω να τους πω τώρα, είναι πάνω από 10. Είναι τεράστιος αριθμός για τη δισκογραφία. Και να έρχονται στην Κύπρο και να. Γιατί τι θεωρείτε, πίσω γύρισμα? Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Βεβαίως δεν είναι πίσω γύρισμα. Όταν η Κύπρος τώρα, τα τελευταία 4-5 χρόνια, όχι απλά. Η Κύπρος είναι ανεξάρτητο κράτος, είναι μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρέπει να μάθουμε, έχει αποκτήσει Ολυμπιονίκες, έχει αποκτήσει. Όσο ήμασταν. Κοίτα, είναι πολύ ωραίοι οι δεσμοί με την Ελλάδα, σαφώς. Το ίδιο πράγμα. Αλλά όσο. Κοίτα τον αθλητισμό. Όσο οι αθλητές ήταν. Αχ, πρέπει να πάω στην Ελλάδα. Αχ, αυτό, αχ, το ένα. Ήταν κοινά παλιά τα. Η εθνική μας. Αρχίσαμε όμως και βγάζουμε Ολυμπιονίκες, παγκοσμιονίκες κτλ. Εξάγουμε Σύριαλ.
Το καταλαβαίνετε αυτό, το ξέρεις πάρα πολύ καλά. Παίχτες ο Κούλης. Εξάγουμε σύριαλ, είμαστε πρώτοι. Δεν μπορεί, δηλαδή, είναι στον ανθρώπινο νου, όλα είναι μέσα στο μυαλό. Το ότι φεύγουμε από την Αθήνα και πάμε στη Θεσσαλονίκη για σεζόν και αν έρθουμε στην Κύπρο για μία σεζόν, είναι κακό. Όχι βέβαια, δεν με απασχολεί καθόλου αυτό που λέει οποιοδήποτε. Εγώ ξέρω ότι τα τελευταία χρόνια, και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό, έκανα πάρα πολύ καλές δουλειές στην Κύπρο και έκανα αυτό που λέμε σεζόν και ακολούθησαν και άλλοι συνάδελφοι μου, όχι μόνο από την Κύπρο και από την Ελλάδα. Σε αυτούς τους χώρους και το ίδιο κάνω και φέτος. Θα δουλεύω στην Αθήνα, δεν έχω σταματήσει ποτέ να είμαι στην Αθήνα. Ποτέ. Απλά πηγαίνω, έρχομαι γιατί δόξα τω Θεώ. Έχω πολλή δουλειά στην Κύπρο και πρωτάθλημα. Όχι μόνο εσύ, διάφοροι. Πρέπει να ήμουν αχάριστος, θα πω και δόξα τω Θεώ. Διάφοροι καλλιτέχνες βλέπω ότι το κάνουν αυτό το πράγμα. Όλοι. Μα γιατί να μην το κάνουν. Όχι όλοι, υπάρχουν κάποιοι που μπορεί να υποτιμάνε λίγο. Εγώ ήμουν πάντως με τον Μιχάλη στο αεροπλάνο, το Χατζηγιάννη πριν από 2-3 εβδομάδες. Μου λέει, μα πώς μου αρέσει που έρχομαι στην Κύπρο και σκεφτόταν και αυτός να κάνει κάτι εδώ. Ερχόμαστε τώρα με τη Δέσποινα, θα τα πούμε κιόλας, στη Λεμεσό. Ο Ηλίας ο Βρετός, ο Διονυσής ο Σχοινάς, ήταν ολόκληρη σεζόν πέρσι. Δεν είναι κακό. Καλό κάνει του τόπου μας. Εννοείται και τον ίδιο γιατί... Αναβαθμίζει και τα δεδομένα, ρε εσύ. Γιατί τους λατρεύει το κοινό μας, έτσι. Και θεωρώ ότι μπορεί να τους στηρίξει πάρα πολύ. Μα κοίτα τι γίνεται. Υπάρχουν και δύσκολες στιγμές εκεί στην Ελλάδα. Το Μέγα Κύπρου έκανε τα dancing, τις σειρές των dance, είτε junior είτε τα μεγάλα. Έφερνε κόσμο και από την Ελλάδα. Σαφώς θα φέρεις. Έχουν και άλλο επίπεδο, έχουν τεράστια εμπειρία, έχουν τη γλώσσα κτλ. Κρατάει όμως και το επίπεδο φέροντας και Κύπριους, γιατί κάνει μια ισορροπία. Είναι ωραίο αυτό το πράγμα. Ξέρετε πόσοι, σε πόσες συνεντεύξεις στην Ελλάδα, είτε από κόκκινα χαλιά είτε σε εκπομπές, με ρωτούν για αυτό το dancing, για το Μέγα Κύπρου που κάνει πράγματα, για αυτό καλή ώρα, γιατί μιλάω για τα δικά μας. Σημαίνει ότι κάτι κάνουμε σωστά. Δεν είναι κακό αυτό το πράγμα. Ναι, πρέπει να ερχόμαστε στην Κύπρο. Στις νότες αυτή τη στιγμή ένα μαγαζί ανακαινίστηκε. Πότε αρχίζετε? 9 του Σεπτέμβρη είναι πρεμιέρα, Παρασκευή Σάββατο, για κάποιους μήνες. Μαζί με τη Δέσποινα Ολυμπία. Ένας εξαιρετικός χώρος. Ο καλύτερος για μένα χώρος από θέμα κατασκευής. Εξαιρετικός χώρος με καλή χωρητικότητα. Ο φίλος μου Ανδρέας ο Καφάς έχει γκρεμίσει το μαγαζί κάτω. Έχει πάρει και ένα δεύτερο τίτλο Νότες Live Clubbing, γιατί αυτό θα κάνουμε. Λοιπόν, ετοιμάζουμε ένα πρόγραμμα με τη Δέσποινα του Ολυμπίου και με δύο εξαιρετικά νέα παιδιά. Είναι πολλά ωραία. Εν είμαστε πολλά γαμπρότσινοι φίλοι μου στα χαρτώματα. Μια χαρά είστε, τέλειοι. Είναι πάρα πολύ. Έχουν έναν παλμό, ρε παιδί μου. Ακριβώς. Είναι ο Κυριάκος ο Παπαϊλίας και η Νίκη Κωνσταντινίδου μαζί μας. Που είναι τόσο καλό παιδί, Νίκη, και την αγαπώ πολύ και ταλαντούχο. Ετοιμάζουμε ένα πρόγραμμα που θα έχει και ο καθένας τις δικές του στιγμές, αλλά με πολλή ομαδικότητα, πολύ εξαιρετική μουσική. Θα είναι όλα προσεγμένα, έχουμε κάνει πασαρέλες, έχουμε βάλει LED, έχουν φύγει τα τραπέζια, έχουν μπει καναπέδες. Το clapping φαντάζομαι θα συνδυάζει και DJ δηλαδή? Όχι, θα το κάνουμε εμείς αυτό. Θα το κάνετε εσείς. Δεν θέλουμε να χάσει δεν ήθελαμε να χάσει την ταυτότητα του ως νυχτερινά μουσική σκηνή, αλλά θα έχει και ένα πιο χορευτικό παλμό. Σαφώς θα έχει πολύ λαϊκό τραγούδι, αλλά θα έχει και άλλα χορευτικά πράγματα, εικόνες. Έχουμε βάλει ένα πιάνο σε μια άκρη της σκηνής για να τραγουδάμε και κάθε Παρασκευή από Οκτώβρη και μετά θα έχουμε και έναν guest από την Ελλάδα. Ενώ από την Ελλάδα, μπορεί και να είναι και από την Κύπρο, αλλά κάποιους συναδέλφους που είναι στην Ελλάδα, που μένουν στην Ελλάδα. Εννοούμε, γιατί η πλειοψηφία, το 99,9% των συναδέλφων μας, τώρα θα πω ας πούμε της Χριστιανάς Αρτεμίου που της είχα κάνει μια πρόταση να έρθει να κάνει ένα. Γιατί ξέρω ότι τραγουδάει, γιατί θέλω να τραγουδάει. Εγώ πεθαίνω να τραγουδάει η Χριστιανά, μου αρέσει πάρα πολύ. Έχει ένα δικό της τέτοιο. Να έρθει μια Παρασκευή και δεχτεί, γιατί μου παίζει και τη δύσκολη, ξέρεις πάνω ότι. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα το φέρω τον Μιχάλη που έκαμα του τώρα. Έκανα του τώρα audition, τώρα που τραγούδαν, θέλουν δουλειά υψηλές νότες. Εντάξει, Κωνσταντίνο μου. Θέλουμε να πας στις ψηλές, πρέπει να το ελέγξω. Να έχουμε παιχνίδι, να δείξουμε λίγο φωνητικές ικανότητες. Έτσι ακριβώς, ετοιμάστε το παιχνίδι. Θέλουμε δύο αγαπημένες τηλεθεάτριες, έτσι, στο 22 477 777. Έχουμε την κυρία Χρυσό. Ναι, Κωνσταντίνο μου, θα έρθεις γιατί εσύ μαζί μας, εσύ θα είσαι ο κριτής. Εδώ να πάρω τον καφέ μου μαζί μας. Να πάρεις τον καφέ σου, ό,τι θέλεις. Έτσι κι αλλιώς είμαστε πολύ χαλαρά εδώ. Λοιπόν, ναι, έχουμε την κυρία Χρυσό. Μου έφεραν το σάντουιτς στο θεϊκό του Μέγα. Το σάντουιτς του Μέγα δεν είναι. Καλά, η καντίνα μας δεν υπάρχει, είναι η καλύτερη. Λοιπόν, πώς παίζεις με ρε παιδί? Κυρία Χρυσό μου. Μάλιστα. Καλή σου μέρα, τι κάνεις?
Καλημέρα, καλά εσείς? Καλημέρα, καλά είμαστε εσείς? Γεια σας κυρία Χρήσο, είσαστε έτοιμοι, κάνατε ασκήσεις φωνητικές? Εμείς θα τις κάνουμε αυτές. Εσύ θα τις κάνει. Εγώ και ο Μιχάλης. Δεν θα τραγουδήσει η κυρία. Παρεξήγησα. Όχι, η κυρία Χρήσο θα επιλέξει ένα από τους δύο μας. Νόμιζα θα τραγουδήσει και η κυρία Χρήσο. Οκ. Θα επιλέξει ένα από τους δύο μας, ή εμένα ή τον Μιχάλη, και θα δούμε αν θα κερδίσουμε. Γιατί εσύ θα αποφασίσεις ποιος θα κάτσω εδώ, θέλω και στυλό. Και στυλό, θέλουμε ένα στυλό. Να πάρω το ρόλο μου. Μπορείς να γράφεις εδώ, θες να γράφεις εδώ στον πίνακα? Μπορώ. Βάλε μας στον πίνακα. Ναι ρε παιδί, αφού έχουμε τεχνολογία με touch. Βάλε μας στον πίνακα. Κυρία Χρήσο μου, τι κάνετε, είστε καλά? Καλά, μια χαρά, καλή αρχή. Κυρία Χρήσο είστε ή Χρήσο απλά? Χρήσο απλά. Χρήσο απλά. Ωραία, λοιπόν, θέλεις να παίξεις με τον Μιχάλη ή με μένα? Με τον Μιχάλη. Μπράβο. Καλό. Καλύτερα, πολύ καλύτερα. Λοιπόν, θέλουμε τον πίνακα, Μιχάλη μου, και θέλουμε και την άλλη τηλεφωνική μας γραμμή. Έλα, προσεγγιά. Ναι. Έχουμε την άλλη τηλεφωνική μας γραμμή. Να πούμε... Ωραία. Να πούμε ότι η νικήτρια θα κερδίσει ένα δείπνο για 2 άτομα από το Πάτιο, έτσι, για ένα δείπνο, και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ τυχεροί γιατί έχουν καινούριο μενού και ανανεωμένο μενού. Λοιπόν, τι είναι τον πίνακα? Ο Μιχάλης κατέστρεψε τον πίνακα. Έβαλε το Facebook. Δεν είμαστε στο Facebook, λοιπόν. Μπράβο. Πού είναι ο πίνακας? Πού είναι τον πίνακα ρε παιδιά? Easy meeting τούτο. Μα κοίτα. Το πάνω, πολύ τεχνολογία. Αυτό. Είμαι κατενθουσιασμένος. DJ, θέλω το Don't Be So Shy και το Ocean Drive. Όχι αγγλικό. Αφού παίζει αγγλικό. Για να τραγουδήσουμε. Όχι ρε παιδί μου, σαν χαλί εννοούσα ο άνθρωπος. Λοιπόν, έχουμε τον κύριο Κωνσταντίνο στη δεύτερη μας γραμμή. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Τι κάνετε? Μπράβο. Κύριε Κωνσταντίνο μου, δυστυχώς σας έμεινα εγώ και θα παίξετε μαζί μου. Ελπίζω να κερδίσουμε. Θα προσπαθήσω. Θα βάλω τα δυνατά μου, κύριε Κωνσταντίνο μου, για σας. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Κάτσε, περίμενε, παιδί μου. Ναι, ετοιμάζω. Όχι, να σου πω κάτι, περίμενε. Εξήγα λίγο το παιχνίδι. Είναι απλό. Θα μπουν τραγούδια, συνεχίζουμε το ρεφρέν. Κωνσταντίνο μου, έλα εσύ εδώ και κάνε τα δικά σου. Έγραψα τα ονόματα μας για να βαθμολογήσει. Εσύ θα είσαι ο κριτής. Σβήνω, περίμενε, σβήνω. Λοιπόν, ποιος θα αρχίσει πρώτος? Λοιπόν, τέλεια. Εγώ. Εδώ είμαστε. Εντάξει, γιατί δεν γράφει? Έβαλα σας το πριν ρε παιδιά, αλλά ο υπέρμετρος σας δίνει. Λοιπόν, δεν θέλω να βάλω Μιχάλης. Το πρώτο τραγούδι, εσύ δικό σου. Έχει και σβηστηράκι είναι εδώ, Κωνσταντίνο μου. Όχι, δεν θέλω. Πάμε, δώσ' μου. Ξυπνήσατε. Τώρα να δω. Πάνω που φτάνω, νιώθω πάλι μακριά. Ναι, περίμενε κύριε Κωνσταντίνο. Απ' το βορρά μέχρι το νότο, να μ' αγαπάς δεν είχα τρόπο. Άτε! Απ' το βορρά. Πιάσε το άνοιγμα. Μπράβο! Παναγία μου, κύριε Κωνσταντίνο. Πρόσεξε, ωραία με βγάλει. Πραγματικά, δεν το ήξερα. Καμελία. Οπότε εγώ βάλε ένα πρωί, Άκουμε. Θέλεις και αυτό το... Ναι, θέλω. Αλλά να χτυπήσει πάνω, ψηλά. Να νιώθεις ότι χτυπάς το κεφάλι, πάρε ένα πρωί εδώ, γέμισε εδώ, πως ήσουν έγκυος. Άντε και περιμένουν τα πλασμένα. Πάμε στο επόμενο τραγούδι. Άντε Κωνσταντίνα. Να του βάλω βαθμό, να πρέπει να ακούσω την μουσική. Πάμε. Δυναμώστε λίγο, δώσε ένταση. Δώσε ένταση. Γιατί σου λέω μας ενώνει μια ιδιόμορφη σχέση. Γελάσαν σήμερα και εγώ, οι δυο καρδιές μας σαν μία. Μια συντανόμαστε εμείς σαν δυο, συγκοινωνούν τα δοχεία. Σ' ό,τι κλειδώνεις, κλεοδυνώνεις, να σας μοιάζω, με συμπληρώνω. Πάμε όλοι μαζί! Με προκατηλημένος. Πας αναγήσω,
Θεέ μου πώς να στο εξηγήσω. Βαθμό σε μένα και βαθμό στο Μιχάλη. Τίνια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε στο επόμενο. Πάμε στο επόμενο. Τώρα που βράσαμε. Πάμε. Ακόμα ένα. Ναι, είδα το. Δυνατά. Ποιος τραγουδάει? Όχι, από τους δύο εννοώ. Αυτό το κάτι που θέλω. Όπα! Που θα με κάνει σαν τρελή να σε θέλω. Όπα! Αυτό το κάτι που θέλω. Έτσι! Που θα με κάνει σαν τρελή να σε θέλω. Κάνει όλοι ψηλά. Αυτό το κάτι που θέλω. Κάτω. Που θα με κάνει σαν τρελή να σε θέλω. Το επόμενο! Είδες οι ψηλές μου θέλουν δουλειά. Μα της βάζετε αντρικά, δεν μπορεί να ξεδιπλώσει τη φωνή της. Καλύτερα. Α, καλύτερα. Α, είσαι μπάσα. Αλτό. Φτάνει, κόψε το. Μουρί, με έχεις κάνει καψουρί. Του, έφερες τα πάνω κάτω. Τζάμπα με φωνάζαν όλοι γάτο μουρί. Έβαλε και τόνο, ρε παιδί. Το βρήκα ή δεν το βρήκα? Άψογος. Το βρήκες. Βάλε την επαλήθευση. Έτσι. Με έχεις κάνει καψουρί. Έφερες τα πάνω κάτω. Είμαι στην ευχάριστη θέση. Πάμε στο τελευταίο. Έχουμε κι άλλα. Τρία. Ακόμα ένα. Κυρία Χρήσο, είμαστε πίσω. Είναι η ευκαιρία σου. Είναι η κρίσιμη στιγμή. Κανόνισε εσύ. Πρέπει να είμαι δίκαιο. Πρέπει. Κάθε βράδυ κουβεντιάζω και με παίρνει το πρωί. Να το ξέρεις σου φωνάζω πως αγάπησε πολύ. Όπα! Το καλύτερο παιδί. Έκανα ό,τι μπορούσα ρε παιδί. Και με παίρνει το πρωί. Να το ξέρεις σου φωνάζω. Έλα Μιχάλη. Κωνσταντίνο, είσαι μαζί μου, όχι με τον Μιχάλη. Συγγνώμη μου, Μιχάλη. Κωνσταντίνο, μαζί μου είσαι. Αφού έφτιαξε με κυρία Χρήσο. Αλλά θέλεις με και εσύ, δεν γίνεται. Δεν μπορώ να κοπώ από τη μέση. Το επόμενο, παρακαλώ, η Κωνσταντίνα. Πάμε το επόμενο. Αλίμον. Αν δεν τραούθηκε από τις βάλεις της κοπελούας. Μαρετά. Εχάθηκε μια δύση. Κάτι. Μια παπαρίζου κάτι, Μια παπαρίζου κάτι, ναι, όντως. Να γλιτώσω είναι αργά. Εντάξει, ναι. Μη είσαι τρελή, είναι εύκολο. Μ' έχεις ήδη καταστρέψει κι αν σε κόψω τώρα πια Μάριος, ναι, Κωνσταντίνο μου. φοβάμαι πως η μοναξιά θα επιστρέψει. Στο κάτω της γραφής. Πάμε! Αξίζει να καταστραφεί. Όπα! Και ως το θάνατο να πας. Για μια γυναίκα που αγαπάς. Πολλά τα κέφια ο Κωνσταντίν. Το βρήκαμε. Να σου πω κάτι. Νομίζω ήταν καλύτερος. Να που γίνεται Τώρα είμαστε ισοπαλία. Το γεύμα του πάτιο να το κόψουν που η μέση δηλαδή. Είμαστε λάρτ. Έκανα λάθος στα πρακτικά, κύριε. Όχι, επειδή εμείς αγαπάμε τους τηλεθεατές μας, έχουν είμαι κερδίσει και οι δύο, έτσι, γιατί θέλουμε στις πρώτες μας εκπομπές να κερδίζετε όλοι. Οπότε συγχαρητήρια και στην κυρία Χρήσον και στον κύριο Κωνσταντίνο, γεύμα από το πάτιο, η παραγωγή θα επικοινωνήσει μαζί τους. Και οι δύο, θέλω το κοινό παρακαλώ, το κοινό εδώ, Έλενα, το κοινό, χειροκρότημα, θα τους δώσουμε βραβείο.
Βραβείο. Είναι τύπου τα MTV Awards. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω όλη την ομάδα μου που με στηρίζει. Βάρματσε το και βάζω ένα πάριο, ρε. Και βάζω ένα πάριο για να κλείσουμε. Πάμε! Αφού έβαλες πάριο, πάμε. Ναι. Έτσι. Κοιτάξτε, κυρίες και κύριοι, η Άννα Μοναγιού. Έλα! Γιατί εδώ είμαστε. Έλα! Πάμε Κύπρος! Και βάζω ένα πάριο στο αυτοκίνητο τέρμα. Κι ας με βλέπουν οι Άννα στα παλάρια μες στο κλάμα. Σιγά το πράγμα. Και βάζω ένα πάριο